Φτάνει πια, σε άκουσα. Δεν μπορώ να ανοίγω σαρδέλες και να σηκώνω και το τηλέφωνο μαζί. 2 πόδια έχω, όχι 3. Εμπρός. Ναι, μάλιστα, αλλά δεν είναι κανείς εδώ. Ο κύριος Μπρέντ, όχι, δεν είναι εδώ. Όχι, εδώ μένει, αλλά τώρα δεν μένει εδώ, γιατί μένει στην Ισπανία τώρα. Ο Φίλι Μπρέντ, μάλιστα, που γράφει τα έργα, ναι, αλλά τώρα τα γράφει στην Ισπανία. Όχι, στην Ισπανία είναι και αυτοί, όλοι στην Ισπανία, δεν είναι κανείς εδώ. Εγώ, στην Ισπανία? Όχι, εγώ δεν είμαι στην Ισπανία, εγώ τους κρατάω το σπίτι, μόνο που είναι το ρεπό μου σήμερα, κανονικά, έχω φύγει εγώ από τις 1, αλλά τώρα άνοιξα τις σαρδέλες μου, άπλωσα και τα ποδάρια μου, γιατί έχεις την τηλεόραση, τις βασιλικές, τις αυτές, μωρέ, τις πώς τις λένε, μωρέ, πού πήγε η εφημερίδα, τις... για το σπίτι είναι, για να το νοικιάσετε. Τους μεσίτες να πάρετε. Αυτοί τα κανονίζουν. Jackson Lewis, και να δεις πώς τον λένε τον άλλο τώρα. Όχι, αυτοί δεν είναι στην Ισπανία. Μέσα τους έχω βάλει στο γραφείο, δίπλα στο τηλέφωνο. Jackson Lewis και... Μισό λεπτό, μην κλείσετε. Πάω να τους βρω. Να δεις που πάλι θα έχουμε τις ίδιες ιστορίες. Μόλις θα πλώνω τα παυτάδια μου, θα με μουρλαίνουν και παίρνω τις σαρδέλες. Όχι, αφήνω τις σαρδέλες. Όχι, παίρνω τις σαρδέλες. Αφήνεις τις σαρδέλες και κλείνεις και το τηλέφωνο. Ναι, κλείνω το τηλέφωνο. Και αφήνεις τις σαρδέλες. Και αφήνω τις σαρδέλες. Αφήνεις τις σαρδέλες. Κλείνω το τηλέφωνο και αφήνω τις σαρδέλες. Μάλιστα. Αυτό... Πότε το αλλάξαμε, αγάπη μου? Δεν τα αλλάξαμε, αγάπη μου. Έτσι το έκανα πάντα. Δεν θα έλεγα και πάντα, αγάπη μου. Από λόγια έχω πετύχει κανένα σωστό. Κανένα 2 κάτι μου θύμισαν. Γιατί εγώ εδώ μέσα δεν έχω μυαλό, έχω κουλοχέρι. Δεν το μας το έχεις πει. Ανοίγω το στόμα και δεν ξέρεις, θα βγουνε 3 μπανάνες ή ξέρω εγώ 2 ανανάδες και κανένα χλάδι. Καλά, και εσύ τι αγχώνεσαι, δεν πήγε ακόμα μεσάνυχτα. Αύριο είναι η πρεμιέρα. Λοιπόν, κρατάς το ακουστικό. Κρατάω το ακουστικό. Jackson Lewis και μισό λεπτό. Μην κλείσετε και το κλείνω. Να δεις που πάλι θα έχουμε τις ίδιες ιστορίες. Μόλις θα απλώνω τα φτάδια μου, θα πέφτουν όλοι να με φάνε. Stop. Έχω και μια γυναίκα που μου κρατάει το σπίτι. Stop, Γκάρι. Ναι. Stop. Αλλά είναι το ρεπό της σήμερα. Stop. Έχουμε Stop. Τι, να ξαναβγώ? Να ξαναβγείς και φεύγοντας, πάρε και την εφημερίδα. Ποια εφημερίδα? Την εφημερίδα. Την εφημερίδα. Κλείνεις τηλέφωνο, αφήνεις σαρδέλες, παίρνεις εφημερίδα και φεύγεις. Έλα ρε αγάπη μου. Συγγνώμη ρε αγάπη μου. Χαλάρωσε ρε μωράκι μου. Μα είναι όλα αυτά τα λόγια ρε αγάπη μου. Χαλάρωσε με τα λόγια ρε μωράκι μου. Ανοίγω το στόμα και δεν ξέρεις, θα βγουνε... Μια χαρά είναι τα λόγια σου, Ντότι μου. Τα λόγια σου είναι το πρόβλημα ή όχι, δηλαδή καταλαβαίνεις πώς το λέω. Καλά δεν λέω. Όχι, λέω, μας έτυχε αυτός τώρα. Εντάξει, τι να κάνουμε.
Εσύ όμως δότη μου, αυτούς τους ρόλους τους παίζεις εδώ και... Όχι, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Εντάξει, το λύσατε. Πόπι! Λοιπόν, εσείς είστε έξω. Η Ντότη κρατάει το ακουστικό. Όχι, όχι, γιατί κοίτα τώρα που βρισκόμαστε. Που λέμε όλοι μέσα μας, Παναγία μου, έχουμε πρεμιέρα αύριο και δεν έχουμε κάνει ούτε 2 εβδομάδες πρόβα. Παναγία μου, εμείς δεν ξέρουμε πού πατάμε και πού βρισκόμαστε. Δηλαδή, αυτό ακριβώς. Παναγία μου, μας βλέπεις πού βρισκόμαστε. Όχι, δίκιο έχεις αγόρι μου. Δίκιο δεν έχει, Λόιντ. Έτσι κι αλλιώς, εσείς είστε έξω. Η Ντότη κρατάει το ακουστικό. Να πω και κάτι ακόμα, αφού διακόψαμε που διακόψαμε. Έχω δουλέψει με του κόσμου τους σκηνοθέτες. Και οι ιδιοφυΐες μου τύχανε. Και καριόλιδες μου έχουν τύχει. Αλλά τόσο μα τόσο. Τι να σου πω τώρα, δεν μου έχει ξανατύχει. Σε ευχαριστώ, Γκάρι μου. Με συγκινείς πάρα πολύ. Τώρα θα τσακιστείς λιγάκι έξω, πας και πάμε παρακάτω. Μπρουκ, Ναι, εκεί είσαι εσύ. πού, Μέσα είσαι εσύ. τι, Έξω είσαι, αγάπη μου, και εσύ έξω. Άντε να πάμε παρακάτω. Είσαι εδώ και κρατάς το ακουστικό. Είμαι εδώ και κρατάω το ακουστικό. Είσαι εδώ και κρατάς το ακουστικό. Κλείνω τηλέφωνο. Αφήνω σαρδέλες. Να δεις που πάλι θα έχουμε τις ίδιες ιστορίες. Και παίρνεις εφημερίδα. Αφήνω σαρδέλες, παίρνω εφημερίδα. Τις ίδιες ιστορίες. Μόλις θα απλώνω τα ποφτάδια μου, θα με μουρλαίνουνε στην μπάρλα. Και φεύγω πια επιτέλους. Χωρίς το ακουστικό. Έχω και μια γυναίκα που μου κρατάει το σπίτι. Ναι, ναι. Αλλά είναι το ρεπό της σήμερα. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας. Για κάτσε να ελέγξω. Είναι κανείς εδώ? Μα κανείς. Λοιπόν, τι λες? αυτό είναι τεράστιο και είναι όλο δικό σου. Τεράστιο. Και εσύ τώρα ένα σπιτάκι στην εξοχή είναι. Αναπαλαιωμένος μήλος του 16ου. Θα σκάσες ένα σωρό λεφτά. Κάθε σωστός επιχειρηματίας οφείλει να έχει και ένα μέρος να περιποιείται τους συνεργάτες του. Να, τώρα στις 4 ας πούμε, περιμένω ένα σεΐχι από την Αραβία. Πετρέλαια τώρα, Καταλαβαίνεις, Κι εγώ είχα να αφήσω τα χαρτιά στο γραφείο μέχρι τις 4. Τότε ίσα που θα το χωρέσουμε δηλαδή. Δηλαδή με το που θα μπούμε θα βγούμε, λέω. Άντε πάμε! Και σαμπάνια! Όπως είναι. Ούτε ψυγείο, ούτε τίποτα. Πω, τι είναι όλες αυτές οι πόρτες? Σιγά τις πολλές πόρτες. Το γραφείο. Η κουζίνα. Ένα μικρό διαμέρισμα για το προσωπικό. Και πού είναι Η ποια? η αυτή? Η αυτή. Από εδώ. Από εδώ. Τέλεια! Έχασα τις σαρδέλες τώρα. Με συγχωρείτε, νόμιζα πως δεν ήταν κανείς εδώ. Εγώ δεν είμαι εδώ, έχω φύγει. Αλλά έχει τώρα στην τηλεόραση αυτές τις βασιλικές μωρέ, τις αυτές, πώς τις λένε που φοράνε όλα εκείνα εκεί πέρα, τα καπέλα, που έχουν όλα πάνω φρούτα. Εσείς ποιος είστε? Εγώ από το γραφείο είμαι. Το γραφείο, ποιο γραφείο? Τζάκσον, Λουίς και Ντάντλεϊ. Α, και ποιος από όλους είστε εσείς, ο Τζάκσον, ο Λουίς ή ο Ντάντλεϊ? Όχι, εγώ είμαι ο Τραμπλεμαν. Και πώς μπαίνετε έτσι μέσα στο ξένο σπίτι, σας πέρασα για κάνα διαρρήκτη. Όχι, εγώ πετάχτηκα 2 λεπτά να κανονίσω κάτι πραγματάκια. Να ξαναμετρήσω λίγο το μήκος, όχι το φάρδος. Να φτώσω, να παυτώσω. Και μια πελάτησα. Δείχνω το σπίτι σε μια υποψήφια ενοικιάστρια. Χαλασμένη είναι η πόρτα. Κάνει λιγάκι τη δύσκολη, αλλά κατά βάθος το θέλει πολύ, δεν κρατιέται. Δεν είναι η κρεβατοκάμαρα εδώ πέρα. Η κρεβατοκάμαρα. Όχι, εδώ είναι το βεσέ του ισογείου και από εδώ η οικονόμος του σπιτιού, η κυρία Κράκετ. Κλάκετ, αγάπη μου, κλάκετ. Γεια σας. Μην τη βλέπετε, εδώ έχει φύγει. Ναι, αλλά τώρα έχει εκείνες τις βασιλικές, τις αυτές που σου έλεγα που φοράνε όλα εκείνα εκεί πέρα τα καπέλα. Κάντε δουλειά σας εσείς. Θα το βάλω να παίζει πολύ χαμηλά. Εμείς μια ματιά απλώς θα ρίξουμε. Κοίτα τώρα που έχασα και την εφημερίδα. Με συγχωρείς για αυτό το μπέρδεμα. Σιγά και εσύ τώρα. Για να δούμε τηλεόραση ήρθαμε εδώ. Όχι, αλλά
Η γυναίκα δουλεύει χρόνια στην οικογένεια. Με ξέρει από μικρό παιδί. Αχ, τέλεια! Άντε πάμε! Έχω να προλάβω και το γραφείο μέχρι τις 4. Μήπως να πίναμε μόνο λίγη σαμπάνια? Θα την πάρουμε πάνω μαζί μας. Ναι. Τα χαρτιά μου, μην ξεχάσεις. Όχι, αλλά. Τι? Ένα μωρέ. Τέτοια. Δουλεύει χρόνια στην οικογένεια. Με ξέρει από μικρό παιδί. Σαρδέλες, σαρδέλες. Καλέ κυρία μου, όχι ότι μου πέφτει λόγο σε μένα. Ένα όμως θα σας πω, μην κάθεστε τώρα και το πολύ ψηρίζετε. Βουρ! Θα το καταυχαριστηθείτε. Τι λέτε! Πες και εσύ βρε αγόρι μου. Ναι. Θα σας κάνουμε φουλ περιποίηση, αγόρι μου. Τέλεια! Σαρδέλες, σαρδέλες, γιατί μάδιο στο μάχη γίνεται δουλειά, δεν γίνεται, μάδιο στο μάχη. Βλέπεις? Δεν έχει κανένα πρόβλημα η γυναίκα. Θα μας ανοίξει και σαρδέλες. Καλά, αυτή είναι φοβερή. Ναι, φοβερή. Φοβερή είναι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Άντε, πάμε, πριν ξανάρθει με τις σαρδέλες. Εδώ πάνω! Ναι. Εδώ μέσα! Ναι. Και άλλη τουαλέτα! Όχι. Όλες οι τουαλέτες θα με πας. Όχι. Εδώ λέω. Αχ, μαύρα σεντόνια. Όχι, εδώ. Είναι η λινοθήκη. Από εδώ. Από εδώ. Εσύ είσαι αναστατωμένος, αγιαστία. Ούτε την πόρτα δεν μπορείς να ανοίξεις. Μα δεν θυμάσαι, αγάπη μου. Λείπει η κυρία Κλάκετ. Σήμερα είναι το ρεπό. Είπεν ο Έχουμε όλο το Θεός. σπίτι Στοπ! Είπε ο Θεός. Και είδεν ο Θεός τι επίησεν και είπεν φρίκι. Συγγνώμη, ρε αγαπούλες μου, αλλά αυτή η πόρτα δεν ανοίγει. Και αυτή εδώ δεν κλείνει, η καρδούλα μου, συγγνώμη. Και είπεν ο Θεός. Πόπι! Συγγνώμη ρε παιδιά, κάνω κάτι λάθος εγώ γιατί ξέρετε, εγώ με τις πόρτες δεν είμαι και κανένας εξπέρ. Όχι, Φρέντι μου, εσύ καρδούλα μου την κλείνεις τέλεια την πόρτα. Α, δηλαδή δεν τη χάλασα εγώ. Και ήλθεν η Πόπη και είπεν ο Θεός, αυξάνεστε και πληθύνεστε. Και φώναξε και τον Τιμ να μας φτιάξει καμιά πόρτα. Τρελαίνομαι για τεχνική πρόβα. Λένε για. Α, μιλάμε για δηλαδή χωρίς πλάκα τώρα δηλαδή. Τότι, πού είναι η Τότι? Είναι όλοι τόσο καλοί με όλους. Τότι, η Μπελίντα την έπιασε πάλι αυτό που την πιάνει. Φρέντι μου, εσύ καρδούλα μου δεν γουστάρεις τώρα μια ωραία τεχνική ως το πρωί. Εγώ το μόνο που γουστάρω στις τεχνικές είναι που προλαβαίνεις να κάτσεις και σε κανένα έπιπλο. Μπράβο, καρδούλα μου, έτσι σε θέλω. Να σε βλέπω πάλι χαρούμενο, να μας τρελαίνεις με τα αστεία σου. Ποια αστεία μου! Αυτός είναι θείασος να δουλεύεις. Αυτός. Δώσ' μου εμένα χαρούμενους ανθρώπους και τι στον κόσμο. Αυτό ξαναπες το σε 3 μήνες. Εσύ, πώς θα πας εκεί κάτω, καρδούλα μου? Τώρα αρχίζω και καταλαβαίνω πώς ένιωθε ο Θεός όταν καθόταν μοναχός του στα σκοτάδια και έφτιαχνε τον κόσμο. Και πώς ένιωθε, καρδούλα μου? Ζόρικα, αλλά πήρε κάποια στιγμή το χάπι του και ηρέμησε. Αυτός είχε και 6 μέρες μπροστά του. Εμείς πάλι 5-6 ώρες. Και είπε ο Θεός, πού στο διάολο είναι και αυτός ο Τιμ? Και ειδού ο διάολος. Και είπε ο Θεός στο διάολο, ας ποιήσομεν θύρες που να ανοίγουν όταν να ανοίγουν και να κλείνουν όταν να κλείνουν. Τι να κάνω? Τις πόρτες! Πρέπει να πάρω παγωτό για την Πόπη. Πόρτες! Πότες. Δεν μου θυμάσαι και δεν το ξέρεις. Όλο το Σαββατοκύριακο έστεινε το σκηνικό, αγαπούλα. Εγώ του είπα, μην τα κάνεις κιόλα μόνος σου. Καρδούλα μου, αυτή η πορτούλα εδώ πέρα δεν κλείνει. Και της κρεβατοκάμαρας δεν αυτόνει με τίποτα. Είναι 48 ώρες το πόδι το παιδί. Υπομονή. Σε 24 ώρες θα τελειώσει και αυτή η μέρα. Θα μας μιλήσει. Ακούστε τώρα, να σας πω. Αφού διακόψαμε, φάγαμε 2 μέρες για το σκηνικό. Οπότε, κανονική γενική, δεν προλαβαίνουμε. Καλά, μην τρελαίνεστε. Η γενική δοκιμή θα είναι η πρεμιέρα μας. Τώρα, όλο το ζήτημα είναι να καταφέρουμε να περάσουμε μια φορά το έργο για να σιγουρέψουμε πόρτες και σαρδέλες. Ποιο είναι το ζήτημα τώρα? Πόρτες και σαρδέλες. Αυτό είναι το ζήτημα τώρα. Πόρτες και σαρδέλες. Μπαίνουμε από τις πόρτες, βγαίνουμε από τις πόρτες. Φέρνουμε σαρδέλες, παίρνουμε σαρδέλες. Γιατί δηλαδή, τι είναι η φάρσα? Αυτό. Τι είναι το θέατρο? Αυτό. Και η ζωή δηλαδή, τι είναι? Αυτό. Λόιτ, το πήγες πολύ βαθιά τώρα. Τι κάνω λοιπόν? Προχωράω, δεν σταματάω. Παρακάτω.
Μπαίνω. Παπ, λέω το λογάκια μου. Παπ, βγήκα. Αυτό. Παπ. Παιδιά, πού είναι ο Σέλντον? Τι, από τώρα! Σέλντον! Σέλντον! Μα εγώ νόμιζα πως ήταν κάτω, μαζί σου! Και εγώ νόμιζα πως τον είχατε πίσω, μαζί σας. Τρέχα να δεις αν είναι στο καμαρίνι του. Δεν νομίζω να μας έκανε τέτοιο πράγμα σε τεχνική πρόβα. Τι θα μας έκανε τέτοιο πράγμα? Ποιος? Ο Σέλντον, παιδί μου, τον χάσαμε! Μα θα έκανε τέτοιο πράγμα ο άνθρωπος σε τεχνική πρόβα, αποκλείεται. Με την πρώτη ευκαιρία που βρήκε το έκανε! Μα τι έκανε! Ελάτε τώρα, βρε παιδιά, μην γίνεστε άδικοι. Αυτό δεν το ξέρουμε. Εγώ πάντως λέω να μην βγάζουμε βιαστικά συμπεράσματα. Και εγώ λέω να ετοιμάζει το αντικαταστάτης. Ναι. Τέλειωνε με τις πόρτες. Παίζεις το διαρρήκτη. Ναι, δηλαδή. Μα γιατί τον αφήσατε μόνο του, ρε παιδιά, αφού σας είπα, μην τον αφήνετε ποτέ μόνο του! Μα σε όλες τις πρόβες ήταν μια χαρά φρόνιμος ο άνθρωπος. Ναι, αλλά στις πρόβες ήταν τελείως. Ξέρω εγώ γιατί δεν είχε. Και όλοι μας. Καταλάβατε τώρα! Ήταν τελείως άδεια η σκηνή γιατί δεν είχε μπει το σκηνικό και βλέπαμε ο ένας τον άλλον. Και τώρα ξέρω εγώ με το αυτό. Κόπηκε η σκηνή στα δύο. Άμα είσαι μπροστά, δεν βλέπεις τους πίσω και. Παφ! Τον χάσαμε! Δεν είναι στο καμαρίνι! Στις τουαλέτες, κοίταξες! Ναι! Και στο ηλεκτρολογείο! Και στο γραφείο! Ναι! Και στο ταμείο! Ναι. Πάρε την αστυνομία! Και εσύ, παιδί μου, τέλειωνε με τις πόρτες και πήγαινε βάλε το κουστούμι. Εσύ βέβαια τότε μου έχεις ξαναδουλέψει μαζί του. Τότε μου, χίλια συγγνώμη, αγάπη μου. Όχι αγάπη μου, εγώ φταίω. Μα εγώ του έδωσα το ρόλο. Ναι, αλλά εγώ σου είπα, ας του δώσουμε μια τελευταία ευκαιρία. Έτσι σου είπα. Μια τελευταία ευκαιρία. Τι να κάνω όμως κι εγώ. Τον λυπήθηκε η ψυχή μου. Εγώ φταίω, μωράκι μου, που σ' άφησα να τον πάρεις. Για σένα αυτή η παράσταση δεν είναι μόνο. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι λέμε τώρα, δηλαδή. Η γυναίκα έχει βάλει όλες τις οικονομίες της. Λες να μην το ξέρουμε, Γκάριο Δεν μου. πάω να γίνω και πλούσιο. Όχι τότε μου, προς Θεού. Είπα κι εγώ να βάλω κάτι στην Το άκρη. ξέρουμε, καρδούλα μου. Δεν και εσύ, γλυκούλα μου. Μην κλαις τώρα, δεν φταίς εσύ. Όχι, μου μπήκε κάτι στο φακό. Δεν περιμέναμε τώρα από την Μπρουκ να το προσέχει. Μα 2 λεπτά πριν ξεκινήσουμε στεκόταν εκεί. Τον είδα. Τώρα για ποιον λέμε? Εντάξει, καρδούλα μου, το ξέρουμε ότι εσύ δεν βλέπεις τίποτα. Για το Σέλντον λέμε. Δεν είμαι και τυφλή, τον βλέπω το Σέλντον. Σέλντον! Τι κάνετε εκεί πέρα, γιορτούλα? Γιορτούλα. Πες το καλά και νόμιζα πως θα κάναμε πρόβα. Παναγία μου! Σαν το φάντασμα είναι στον Άμλετ. Είσαι καλά. Κάτσαμε λίγο κάτω να σας δούμε και μας πήρε ο ύπνος. Τον λατρεύω εγώ αυτόν, εσείς δεν τον λατρεύετε. Γιατί γιορτάζουμε? Τι γιορτάζουμε. Έψαξα όλα τα καμαρίνια, δεν είναι πουθενά το κουστούμι. Ρούμι, στα καμαρίνια. Όχι, όχι, Σέλντον μου. Τι. Χρειάζεσαι διάλειμμα επιγόντως. Δεν πάνε να την πέσει λίγο στο γραφείο να κάνεις καταλογιστικά. Ναι, Α, και πού σε, τι. Πες κάλου κακού να σου ράψουν και σένα μια στολή διαρρήκτη για να έχουμε ρεζέρβα. Είναι 48 ώρες το πόδι αυτός ο άνθρωπος. Μη φας πουθενά τα μούτρα σου, δεν σε έχουμε ασφαλίσει. καλά είμαι. Λοιπόν, τι λέει το πρόγραμμα? Ξέρω εγώ, μήπως να κάναμε και μια σταλίτσα πρόβα. Εγώ δεν θέλω, ευχαριστώ. Δεν θες. Όχι, όχι, κάντε δουλειά σας εσείς. Εμείς θα κάτσουμε εδώ και θα σας βλέπουμε. Για εκείνο το ρούμι δεν λέει. Όχι, καρδούλα μου. Λέει μήπως να κάνουμε και λίγο πρόβα. Μα δεν πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε και λίγη πρόβα. Μπράβο, ρε, εσύ, Σέλντον, το ήξερα πως θα προτείνεις κάτι καλό. Ωραία, πρόβα. Φρέντι, Μπελίντα, από την είσοδό σας. Λόιτ! Τι είναι πάλι. Η αστυνομία! Η αστυνομία. Βρήκαν έναν με άσπρα μαλλιά εδώ απέναντι, λιώμα στο μεθύσι. Και λέω, όχι Παναγιά μου, έχει γούστο, έχει γένεια, τους λέω. Έχει μου λένε και είναι και έτσι κάπως κοντός, κοντός μου λένε και βρωμάει, πολύ μου Σε λένε. ευχαριστούμε, Πόπι μου. Και λέω, Παναγιά μου, αυτός είναι, γιατί έτσι και πας κοντά του. Πόπι! Τι κοντά του, δηλαδή, 2 μέτρα μακριά του να σταθείς, έχει μια παραπολή, δεν γίνεται, σου διαλύει τη μύτη. Ένα θα σου πω, Πόπι μου. Άπαξ και μπει μες στα ρουθούνια σου, πάει, τελείωσε. Την κουβαλάς για πάντα. Τόσα χρόνια στα θέατρα και η μυρωδιά τους ακόμα με στοιχιώνει.
Δεν μου λες, εσύ τώρα αυτή τη δουλειά που θέλει να έχεις έτσι και λίγο τάκτ και διακριτικότητα, από πού την οικονόμησες? Δεν είσαι κανένας γκόμενα, Μη φοβάσαι, κούκλα μου. Σιγά μη σ' άκουσε τώρα αυτός. Εγώ το αποκλείω. Όχι στο γραφείο! Όχι, στο γραφείο. Στο γραφείο! Παρακάτω! Τότε στην κουζίνα σου ανοίγει σαρδέλες, σαν παλαβή. Γκάρι, Μπρουκ, εξαφανίζεστε στην κρεβατοκάμαρα, τρομερά αναστατωμένοι. Φρέντι, Μπελίντα, στην εξώπορτα. Δεν βλέπετε την ώρα να μπείτε. Για χάζι δεν είναι τα δυο τους? Για χάζι. Ποια δυο τους? Ο Γκάρι και τότε. Ο Γκάρι και τότε. Σιγά, παιδί μου. Τι, είναι μαζί αυτοί οι δύο, ο Τραμπλεμαν και η κυρία Κλάκετ. Καλά, δεν το ξέρεις. Καλά. Αυτή πρέπει να του ρίχνει. Είναι μυστικό. Εγώ είμαι Θεός, αγάπη μου. Πού να ξέρω εγώ από αυτά? Εγώ ένα και το πτυχίο έχω. Τι γίνεται, ρε παιδιά! Δεν θέλω να ξέρω, Γκάρι μου. Τι περιμένουμε, λέω! Όχι, εσύ να μας πεις, τι περιμένεις? Να κλείσει τα 18. Τι πράγμα? Ή μήπως περιμένεις την ατάκα? Καλά, εσύ αναστατωμένος, όχι αστεία. Καλά, είσαι αναστατωμένος, όχι αστεία. Ούτε την πόρτα δεν μπορείς να ανοίξεις. Κλειστή η πόρτα, ρε παιδιά. Ούτε την πόρτα δεν μπορείς να ανοίξεις. Μα δεν θυμάσαι, αγάπη μου. Λείπει η κυρία Κλάκετ. Σήμερα είναι το ρεπό. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας. Αχ, επιτέλους, στο σπίτι μας. Το σπιτάκι μας. Μας περίμενε ήσυχο να γυρίσουμε. Μεγάλη πλάκα δεν έχει που τρυπώνουμε εδώ μέσα σαν τους κλέφτες στην επέτειο του γάμου μας. Ω, καθόλου πλάκα δεν έχει. Έτσι και το μάθει η εφορία πως γυρίσαμε στη χώρα ακόμα και μια νύχτα, χραπ! Μας κόβουνε το δικαίωμα να δηλώνουμε κάτι και εξωτερικού και χραπ! Μας τρώνε όλο σχεδόν το εισόδημα. Σαν εγκληματίας αισθάνομαι. Ξέρεις τι θα σου έκανε πολύ καλό? Ένα ποτήρι σαμπάνια. Λες να το έχει αερίσει το κρεβάτι η κυρία Κλάκετ. Αγάπη μου! Γιατί ούτε κουτσούβελα στα πόδια μας. Επιτέλους κι εμείς μια φορά μόνοι. Έχεις δίκιο. Έχει και τα τυχερά της η παρανομία τελικά. Άστα αυτά κάτω πια. Τι έγινε? Θα μας ακούσει η εφορία. Αχ, η εφορία. Τρελαίνουμε για την εφορία, την κακούργα. Τι τις έκανα τις άλλες τις σαρδέλες? Δεν θα το μάθουμε ποτέ. Κυρία Κλάκετ! Καλά στο διάλο, τρόμαξα, μου κόπηκαν τα ύπατα. Και εμένα! Εμείς νομίζαμε πως λείπατε. Και εγώ νόμιζα πως είστε στην Ισπανία. Στην Ισπανία είμαστε, στην Ισπανία! Εσείς δεν μας είδατε? Γιατί δεν είμαστε εδώ? Α, τώρα πήρα γραμμή η εφορία. Έτσι και το μάθει πως είμαστε εδώ. Χραπ! Καταστραφήκαμε. Τάφος, εγώ δεν σας είδα γιατί δεν είστε εδώ. Όποιος και να με ρωτήσει, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Πάτε να ξαπλώσετε. Όλοι λέγαμε και να. πολύ καλά θα κάνετε. Όταν πέφτουν όλοι πάνω σου, πού θα πας? Στο κρεβάτι θα πας. Αχ, τα πράγματά σας μην ξεχάσετε. Α, ναι, ευχαριστούμε. Α, δεν σας έχω αερίσει το στρώμα, αγάπη μου. Θα είναι μες στην υγρασία. Θα πάρω μια θερμοφόρα. Α, και κάτι γράμματα σας τα έχω αφήσει στο γραφείο. Γράμματα? Τι γράμματα? Δεν μου τα στείλατε όλα στην Ισπανία? Της εφορίας τα κράτησα, πουλάκι μου. Μη σας χαλάσω τις διακοπές. Ω Θεέ μου! Και πού τα βάλατε? Στη χαράδρα, από κάτω. Στη χαράδρα? Ποια χαράδρα? Τον πίνακα, καλέ, που έχετε στο γραφείο. Αφού σου λέω, άκουσα φωνές. Φωνές, τι φωνές? Ανθρώπινες φωνές. Αφού δεν... Φρέντι μου, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Λόιντ, μου ξέρεις τώρα, εγώ με τις κινήσεις δεν είμαι και κανένας expert. Συγγνώμη, Γκάρι Μπρουκ, μου χίλια συγγνώμη, με έπιασε πάλι η βλακεία μου. Αλλά εγώ τώρα, γιατί τα παίρνω αυτά τα πράγματα και τα πηγαίνω στο γραφείο? Δεν θα ήταν πιο φυσιολογικό να τα αφήσω εδώ? Όχι. Σκέφτηκα πως θα ήταν κάπως πιο λογικό. Όχι. Λόιντ, μου ξέρω, είναι λίγο αργά τώρα για τέτοιες αναλύσεις. Όχι, Φρέντι μου, τόσες ώρες έχουμε ακόμα μέχρι την πρεμιέρα. Α, ωραία! Αφού δεν μας πιέζει ο χρόνος, να ρωτήσω. Εγώ, ας πούμε, ποτέ μου δεν κατάλαβα γιατί αυτός τώρα για να πάει στο γραφείο να κοιτάξει τα γράμματά του πρέπει να πάρει μαζί του μία τσάντα και ένα κουτί. Γιατί πρέπει να τα ξεφορτωθούμε για να μην τα βρω εγώ μετά εκεί. Ναι, αυτό το καταλαβαίνω. Και γιατί πιο μετά τα χρειάζεται ο Σέλτον στο γραφείο, αγάπη μου, για τη δική του τη σκηνή. Όχι, και αυτό το καταλαβαίνω. Ο Σέλντον είναι πίσω. Σέλτον! Καλά, ούτε μια σιδεριά δεν βάλανε ένα συναγερμό. Αυτούς πρέπει να τι, όχι. Όχι, όχι ακόμα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μου φαίνεται πως άκουσα το όνομά μου. Όχι. Πέσε πάλι για ύπνο. Έχουμε ακόμα 10 σελίδες για τη μεγάλη στιγμή. Συγγνώμη ρε παιδιά, με συγχωρείτε. Όχι, όχι, όχι. Ευκαιρία να σε δούμε και λιγάκι. Πόπι! Και πού είσαι, Σέλντον? Πάρα πολύ καλός. Μπράβο σου. Σε ευχαριστώ πολύ, Λόιντ. Αλλά δεν το έχω βρει ακόμα. Νομίζω.
Παρακάτω. Εντάξει, τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Άντε Αλλά πάλι. δεν καταλαβαίνω γιατί τα παίρνω αυτά μαζί μου. Φρέντι μου, και οι άλλοι, γιατί τα κάνουν όλα αυτά που κάνουν? Δηλαδή το άλλο, το ζώον. Γιατί πάει και έβγαινε από την εξώπορτα με 2 πιάτα σαρδέλες. Μην το πάρεις προσωπικά, αγκάρι μου. Όχι, Λόιντ μου, για όνομα του Θεού. Ναι, δηλαδή εγώ γιατί το κάνω. Όχι, σωστά, δηλαδή τώρα που το ξανασκέφτομαι, εγώ γιατί το κάνω. Τι ψάχνεις και εσύ τώρα, αγόρι μου, άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου. Μπορεί, ξέρω εγώ, να σου συνέβη τίποτα τρομερό στην παιδική σου ηλικία και να μην μπορείς με τίποτα να αποχωριστείς κουτιά και τσάντες. Ναι, εντάξει, τα καταλαβαίνω όλα αυτά, αλλά. Βρε, αγάπη μου, αφού σου λέω, δεν ξέρω. Και μεταξύ μας τώρα, ούτε και ο συγγραφέας πιστεύω ότι ξέρει. Ναι, θα μπορούσες να μου δώσεις και εσύ μια εξήγηση έτσι, να την έχω στο μυαλό μου. Ξέρεις τι συμβαίνει τελικά? Όταν η άλλη σου λέει για την εφορία, εσύ τρομάζεις πάρα πολύ και σε πιάνει τρομερή ανασφάλεια και έχεις απόλυτη ανάγκη να γατζωθείς έτσι από κάτι πολύ δικό σου. Αχ! Σε ευχαριστώ, Λόιντ. Με βοήθησες πάρα πολύ τώρα. Μπράβο. Να είσαι καλά, πουλάκι μου. Και πάμε παρακάτω. Τρέχουμε τώρα, τρέχουμε. Αφού σου λέω, άκουσα φωνές. Φωνές, τι φωνές? Αφού σου λέω, άκουσα φωνές. Φωνές, τι φωνές. Ανθρώπινες φωνές. Όσο δεν είναι κανείς εδώ. Ναι, αλλά κουνήθηκε και το πόμολο, ρε αγάπη μου, το είδα. Μπορεί να ήρθε κανείς από το γραφείο να ελέγξει. Και εσύ, για να κατέβεις κάτω να δεις τι γίνεται, πρέπει να βάλεις και γραβάτα. Η κυρία Κράκετ. Η κυρία Κράκετ. Δεν κάνει να δίνουμε δικαιώματα στο προσωπικό. Αχ, κοίτα, μας άνοιξε σαρδέλες. Εσύ που πας? Θα τις φέρω εγώ, δεν γιατί να κατέβεις έτσι κάτω. Γιατί? Η κυρία Κράκετ. Η κυρία Κράκετ. Εμείς δίνουμε δικαιώματα τώρα, δεν είναι σωστό. Σαρδέλες εδώ πέρα, σαρδέλες εκεί πέρα, ούτε γιορτούλα να κάναμε. Τι, ακόμα να παυτώσετε εσείς? Ναι, όχι, τώρα μόλις άφτωσα και πάω να παυτώσω. Πού, στην τουλάπα μέσα θα παυτώσετε? Όχι, όχι. Μέτρησα λίγο τις μαξιλαροθήκες και τα σεντόνια. Κυρία Πράκετ. Κλάκετ, βρε πουλάκι μου, κλάκετ. Κυρία Κλάκετ. Μήπως είναι κανείς άλλος μες στο σπίτι, κυρία Κλάκετ? Εγώ δεν είδα κανέναν, αγάπη μου. Γιατί μου φάνηκε πως άκουσα φωνές. Φωνές, εδώ μέσα. Από πού και ως πού. Μάλλον θα το φαντάστηκα. Ω Θεέ μου! Πώς είπατε? Ω Θεέ μου! Άνοιξε η πόρτα του γραφείου, θα ξυλιάσουμε. Είναι κι άλλο ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο έξω. Έχει γούστο να είναι του κυρίου Λιούις ή του κυρίου Ντάντλεϊ. Πάει. Ξεχαρβάλωσαν οι πόρτες εδώ μέσα. Τελευταία ειδοποίηση. Θα ληφθούν μέτρα, δικαστικές διαδικασίες, κατάσχεση της οικίας. Αχ, δεν σας είπα. Ήρθε ένας κύριος για το σπίτι. Να μην μου πείτε τίποτα, εγώ δεν είμαι εδώ. Ναι, αλλά είναι μια κυρία, λέει, που το θέλει πολύ, δεν κρατιέται. Αυτά στους κυρίους Τζάκσον, Λιούις και Ντάντλεϊ. Α, να πω σε εκείνους να την κανονίσουνε. Να κάνουν ό,τι θέλουν. Φτάνει να μην πείτε πουθενά πως είμαστε εδώ. Τάφος, εγώ θα κάτσω εδώ, ήσυχα, ήσυχα, θα ανοίξω γιατί... Καλέ, οι σαρδέλες. Αχ, Θεέ μου, πάλι τις ξέχασα. Δεν λες που τούτο το ρημάδι είναι κολλημένο στο λαιμό μου αλλιώς. Θα το ξέχναγα και εκείνο πουθενά. Εγώ αυτό δεν το έλαβα, γιατί εγώ δεν είμαι εδώ. Είμαι στην Ισπανία. Ναι, αλλά δεν το έλαβες πώς το άνοιξες. Δεν τα άνοιξα. Αγάπη μου! Είχα εγώ ποτέ μου τέτοιο ρούχο. Όχι, δεν! Τι, λες να αγόραζε εγώ τέτοια δευτεράντζα? Α, εσύ μου το είχες πάρει, αγάπη μου, Ανάθεμα την ώρα που το πιάσα στα χέρια μου. Όχι, γιατί πάρα πολύ ωραίο είναι. Λοιπόν, διπλώσέ το, βάλ το πίσω. Δεν το είδες ποτέ. Καλά, θα το βάλω στη σοφίτα μαζί με τα άλλα δώρα σου. Μην το χαλάσω τώρα, τόσο ωραίο ρούχο. Εντάξει, εντάξει. Πάλι ανοιχτή είναι η πόρτα του γραφείου. Μα τι γίνεται πια εδώ μέσα? Κάποιος χτυπάει. Από πάνω είναι. Θεούλη μου, κάτι είναι μέσα στην τουλάπα. Καλά
εσύ είσαι. Και ποιος ήθελες να είναι, αφού εσύ με έκλεισες εδώ μέσα. Μπου! Μες στα σκοτάδια, μπου! Με τα σεντόνια τα μαύρα και όλα αυτά τα τέτοια. Και εσύ, ρε αγάπη μου, τι την κλείδωσες την πόρτα. Εγώ την κλείδωσα την πόρτα. Εσύ την κλείδωσες την πόρτα. Εγώ δεν κλείδωσα την πόρτα. Κάποιος κλείδωσε την πόρτα. Και πάντως δεν γίνεται να καθόμαστε έτσι εδώ πέρα. Πώς έτσι? Εσύ είσαι με τα εσώρουχα. Τα βγάλω. Τι! Όχι, μπες μέσα, μέσα. Αγάπη μου, αυτή η κόλλα δεν είναι εκείνη που άμα κολλήσει δεν ξεκολλάει με τίποτα. Stop. Α, η κυρία Κλάκετ μας άνοιξε σαρδέλες. Stop. Πρόβλημα. Πόπι! Ωραία, καντεμιά. Μπρουκ μου, ποιον ψάχνουμε τώρα? Αριστερό. Παιδιά, αριστερός. Άντε βρες τον αυτόν τώρα. Μπορεί να πετάχτηκε πάνω από το τέτοιο και να πέσε, ξέρω εγώ, κάτω. Και ύστερα να έκανε πουθενά και κάνα γκέλ. Πού τον είδες τελευταία φορά? Πού να τον δει, καρδούλα μου, μες στο μάτι της τον είχε. Ξέρετε που θα γίνει? Εκεί πέρα. Που μου λέει, εγώ την κλείδωσα την πόρτα και εκεί πέρα γουρνώνει τα μάτια της. Κάπως έτσι, ξέρω εγώ, έτσι δεν τα κάνεις. Και εγώ είμαι στο τσάκ κάθε φορά να πεταχτώ. Πρόσεχε ρε μωράκι μου που πατάς. Ναι, κοιτάξτε όλοι κάτω από τα πόδια σας. Μη κουνείς κανείς τα πόδια του. Ξαναβάλτε όλοι τα πόδια σας εκεί ακριβώς που τα είχατε πριν. Σηκώστε τα τώρα. Πρώτα το ένα, μετά το άλλο. Μπρουκ μου, για να ξέρω, αυτό θα συμβεί και σε παράσταση. Όχι! Στην παράσταση θα συνεχίσει, αγάπη μου, δεν θα συνεχίσει. Μα βλέπει και τίποτα χωρίς φακούς. Γιατί ακούει και τίποτα χωρίς φακούς. Συγγνώμη. Μωράκι μου. Καλά του πάτησε το χέρι. Παναγία μου! Αχ, το καημενούλι το Φρέντι. Αυτός τι έπαθε? Τίποτα, του άνοιξε λίγο η μύτη. Ποια μύτη, αυτό δεν τον ακούμπησε κανείς. Όχι, αλλά έχει ένα θεματάκι. Άμα δει έτσι κάτι βίαιο, του ανοίγει η μύτη. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Ρε καρδούλα μου κι εσύ. Καλά, εντάξει, τον βρήκα. Τον βρήκε! Πού ήταν, αγάπη μου? Στο μάτι μου ήταν. Στο μάτι σου ήτανε. Μπράβο, καρδούλα μου! Τι στο αριστερό σου μάτι. Ναι, είχε μετακινηθεί ελαφρώς στο πλάι. Το ξέρα εγώ ότι δεν είχε πάει μακριά. Εσύ, πώς είσαι, καρδούλα μου? Καλά, καλά. Εσύ, Φρέντι μου? Μια χαρά, μια χαρά. Αχ, Παναγία μου! Τι έγινε πάλι. Τίποτα, μια μικρή ζαλάδα. Έχει ένα θεματάκι με το. Με το ποιο? Δεν κάνει να πούμε τη λέξη. Με το αίμα. Αχ, συγγνώμη, Φρέντι μου, συγγνώμη. αγαπημένε, καταλαβαίνουμε όλοι τι περνά. Λοιπόν, αδειάζουμε τη σκηνή. Τώρα οι αόματοι να κουβαλήσουν έξω τους παράλυτους. Άντε και θα μου ανεβεί το αίμα στο κεφάλι τώρα. Συγγνώμη, Φρέντι, το παίρνω πίσω. Άντε και τα μάτια σας 14. Συγγνώμη, Μπρουκ μου, και αυτό το παίρνω πίσω. Λοιπόν, άντε από την έξοδό σας να τα βγάλω. Μπες μέσα, μέσα. Στοπ. Ο Σέλντον, πού είναι? Σέλντον! Κάπου εδώ πρέπει να της έπεσε. Α, ωραία. Ψάξε λίγο ακόμα. 5 σελιδίτσες μίλανε. Και πάντως δεν γίνεται να καθόμαστε έτσι εδώ πέρα. Πώς έτσι? Εσύ είσαι με τα εσώρουχα! Να τα βγάλω. Μπες μέσα, μέσα! Αγάπη μου, αυτή η κόλλα δεν είναι εκείνη που άμα κολλήσει δεν ξεκολλάει με τίποτα. Η κυρία Κλάκετ μας άνοιξε σαρδέλες. Τι είναι πάλι? Μια θερμοφόρα! Δεν την άφησα εγώ εκεί! Ούτε κι εγώ. Κάποιος είναι μες στο μπάνιο και γεμίζει θερμοφόρες! Τι? Λες να είναι κανένα φάντασμα? Αγάπη μου, αγαπούλη. Θα έρθεις στο κρεβάτι ή δεν θα έρθεις? Τι είπες? Δεν είπα τίποτα. Δηλαδή πρώτα το πόμολο, τώρα η θερμοφόρα! Έχω να νυχιάσω ολόκληρη. Ρίξε κι εσύ κάτι απάνω σου! Πάμε στο κρεβάτι να χωθούμε στα σκεπάσματα. Μια στιγμή! Εκείνες τις σαρδέλες, τι τις έκανα? Τι? Εσύ να κάτσεις εδώ. Παπα. Καλά, δεν έχεις ακούσει τι λένε για τα παλιά τα σπίτια? Ναι, αλλά αυτό εδώ είναι πλήρως ανακαινισμένο. Και να υπήρχε κάποτε και κανένα φάντασμα, δεν μπορεί. Θα το εξολόθρευσε η κεντρική θέρμανση. Και... Τι έγινε? Τι συμβαίνει? Οι σαρδέλες. Πάνε οι σαρδέλες. Έχει φάντασμα. Πάω στο κρεβάτι να χωθώ στα σκεπάσματα. Μα εγώ εδώ δεν τις άφησα. Ή μήπως τις άφησα εκεί? Η τσάντα. Μάλλον θα τις ξαναπήρε η κυρία Μπράκετ. Μα τι γίνεται πια εδώ μέσα? Τι? Η τσάντα. Η τσάντα. Η τσάντα. Η τσάντα, η τσάντα. Τι λες Η εκεί? τσάντα. Ποια τσάντα? Πάει η τσάντα. Πάει η τσάντα. Η τσάντα σου πριν λίγο ήταν εδώ και τώρα πάει. Είναι στην κρεβατοκάμαρα. Την άφησα στην κρεβατοκάμαρα. Μην παίρνεις
μέσα εκεί μέσα! Το κουτί! Το κουτί! Πάει και το κουτί! Τα χαρτιά μου, ο φάκελος! Μα τι διάολο γίνεται εδώ μέσα, πού είναι η κυρία Μπράκετ! Εσύ μπες μέσα και περίμενε. Όχι. Πήγαινε βάλει το φόρεμά σου τουλάχιστον. Εγώ δεν ξαναμπαίνω εκεί μέσα. Καλά, πάω να στο φέρω εγώ. Πάω να στο φέρω. Γρήγορα, πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα. Πάει και το φόρεμά σου. Με τη μούτρα θα τους αντικρίσω στο γραφείο. Ψυχραιμία, μη σε πιάνει πανικός. Θα υπάρχει κάποια λογική εξήγηση, Δεν μπορεί. Θα πάω να φωνάξω την κυρία Μπράκετ και θα μας πει τι συμβαίνει. Εσύ, περίμενε με εδώ. Μα τι λέω, δεν γίνεται να κάθεσαι έτσι εδώ πέρα. Στο γραφείο πήγαινε. Στο γραφείο. Ρότζερ, είναι ένα πράγμα εκεί μέσα. Πού είσαι, πού έχεις πάει? Αγάπη μου, το ξέρω ότι θα σου φανεί χαζό, αλλά... Αγάπη μου, αφού δεν έρχεσαι να πέσουμε, εγώ ανεβαίνω να συγυρίσω τη σοφίτα. Μα δεν μπορώ να έρθω, έχω κολλήσει με μια ειδοποίηση της εφορίας. Άσε κάτω τις αρδέλες, βρε αγάπη μου. Αγάπη μου, τώρα κόλλησα και με τις σαρδέλες. Εμένα μη μου κάνεις το χαζό, αγάπη μου. Να πας στο μπάνιο, να πάρεις εκείνο το μπουκάλι που γράφει επάνω δηλητήριο. Αυτό τα διαλύει όλα. Α, καλά. Έχω ακούσει για ανθρώπους που κολλήσαν σε ένα πρόβλημα, αλλά σε τέτοιο σημείο... Σέλτον! Βγαίνεις! Έφτασε η μεγάλη ώρα! Ναι, αγάπη μου, έρχεται. Μα τα δαχτυλάκια έπρεπε να είχαν εμφανιστεί εδώ, στο αυτό, πριν ακόμα βγει ο Φρέντι. Ανάτα, τα δαχτυλάκια. Καλά, ούτε μια σιδεριά δεν βάλανε. Ένα συναγερμό αυτούς πρέπει να τους χώσουνε μέσα για υποκίνηση εγκλήματος. Κάτι τέτοιες στιγμές μου έρχεται να μπήξω τα κλάματα. Εγώ που είχα ρημάξει τις τράπεζες και τη θησαυροφυλάκια. Να καταντήσω τώρα. Να κλέβω τηλεοράσεις. Ο Λόις είπε stop! Τι έχουμε εδώ? Σέλτον, αγάπη μου, stop, σταμάτα καρδούλα μου. Και ολόκληρο το θέατρο να γκρεμιστεί, η είδηση δεν θα πάρει. Stop. Σε ευχαριστώ, Μπελίντα. Πόπι, μας υποχρέωσες. Σέλτον! Ξέρεις, ο Λόρενς Ολίβιε κάποια φορά γκρεμίστηκε το θέατρο και αυτός συνέχισε να παίζει. Να δεις που ακούει καλύτερα από όλους μας αυτό. Ορίστε. Όχι, λέω, το ξανακάνουμε άλλη μία. Λέω. Δεν παίρνω κι όρκο, αλλά μάλλον Άμλετ πρέπει να έπαιζε. Πόπι! Τι, θα ξαναμπούμε? Θα ξαναμπείτε, Σέλτον μου, αλλά αυτή τη φορά θα βγείτε λίγο νωρίτερα. Όχι πολύ, ένα τσικ, μια ιδέα, έτσι. Φρέντι! Ξεκίνα να κουνιέσαι, Σέλτον μου, με το που ανοίξει την πόρτα ο Φρέντι. Εντάξει, τέλειωσε. Να προτείνω μόνο κάτι. Μήπως θα έπρεπε να βγω λίγο νωρίτερα? Γιατί εμένα μου φάνηκε πως στην έξοδο του Φρέντι μέχρι την είσοδό μου έγινε λίγο κοιλιά. Παρακάτω! Α, καλά. Έχω ακούσει για ανθρώπους που κολλήσαν σε ένα πρόβλημα, αλλά σε τέτοιο σημείο... Καλά, ούτε μια σιδεριά δεν βάλανε. Ένα συναγερμό. Αυτούς πρέπει να τους χώσουνε μέσα για υποκίνηση εγκλήματος. Κάτι τέτοιες στιγμές μου έρχεται να μπήξω τα κλάματα. Εγώ που είχα ρημάξει τις τράπεζες και τα θησαυροφυλάκια, να καταντήσω τώρα να κλέβω τηλεοράσεις. Τι έχουμε εδώ? Δίσκος σερβιρίσματος. Ούτε ένα 50 δεν πιάνει. Τσάπα το κουβάλιμα. Παλιατζούρα! Οπα. Μπακατέλα! Αφού επιμένετε, το γραφείο του που να είναι. Πάντως, όλοι το ίδιο λένε. Το ίδιο λένε όλοι. Τι λέω. Ζώρικο πράγμα να κοντεύεις στη σύνταξη. Τι είπε? Ζώρικο πράγμα να κοντεύεις στη σύνταξη. Ζώρικο πράγμα να τι? Να κοντεύεις στη σύνταξη. Επίσης, είναι πολύ ζώρικο πράγμα να ακούσεις
Άμα μιλάνε κι όλοι μαζί! Και όπως καταλαβαίνετε, η υποψήφια ενοικιάστρια θα ήθελε να γνωρίζει αν έχουν παρατηρηθεί στο παρελθόν τίποτα υπερφυσικά φαινόμενα. Μα ναι, αγάπη μου, δεν το είδε το σπίτι η κυρία, δεν είναι μόνο τεράστιο, είναι υπερφυσικό. Όχι, λέω, μήπως έχετε δει ποτέ εδώ μέσα τίποτα, ξέρω εγώ, να εξαϊλώνεται ή τίποτα να πετάει. Να πετάει. Δεν ξέρω τι γίνεται στα άλλα σπίτια, αγάπη μου, αλλά εδώ σε εμάς όλα πηγαίνουν από το ένα μέρος στο άλλο κανονικά. Με τα δυο τους τα ποδάρια. Εγώ λέω να ενημερώσω την υποψήφια ενοικιάστρια. Ρίχνει μια ματιά στο γραφείο τώρα. Είναι ένας άντρας εκεί μέσα. Όχι, δεν είναι κανένας στο σπίτι, αγάπη μου. Μα κοιτάξτε, κάτι ψάχνει. Εγώ δεν βλέπω κανέναν. Δεν το βλέπετε. Απίστευτο. Και η υποψήφια ενοικιάστρια που πήγε. Εγώ στο γραφείο την άφησα. Πάει η υποψήφια ενοικιάστρια, εξαφανίστηκε. Παναγία μου! Αχ, τι είναι πάλι. Εκεί. Οι σαρδέλες. Οι σαρδέλες. Τις σαρδέλες τις βλέπετε. Τις βλέπω τις σαρδέλες. Τώρα δεν τις βλέπω και πολύ καλά. Εγώ αυτές τις σαρδέλες δεν τις ξαναφήνω από τα χέρια μου ποτέ. Και η υποψήφια ενοικιάστρια που πήγε. Εγώ τη βλέπω τη δουλειά. Όλη νύχτα παπ. Θα μπαινοβγαίνω σαν τον κούκο στο ρολόι και θα ανοίγω σαρδέλες. Βίκυ! Ξέρεις τι πεθύμησα. Λίγη βία, βρε αδερφάκι μου. Έτσι. Να είναι τριγυρό ο κόσμος και εγώ να τους τρομάζω. Μα πού είναι! Βίκυ! Είναι ωραίο να πέφτει πότε και καμιά κραυγή. Κάνα ουρλιαχτό. Να δεις που με τόση νέκρα εδώ μέσα θα με πιάσει κανένα ψυχοπλάκωμα. Βίκυ! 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 Να δεις που στο τέλος θα καταλήξω να μιλάω μόνος μου. Αγάπη μου! Αυτό το πράγμα που τα διαλύει όλα, διαλύει και τα ρούχα. Αγάπη μου, αφού περνάει μέσα και από το παντελόνι, λες να φτάνει και μέσα και να τρώει και τα... Αγάπη μου, εγώ το βγάζω το παντελόνι! Κάνε γρήγορα ρε αγάπη μου, είναι ανάγκη! Γιατί αν αυτό το πράγμα τα τρώει όλα... Αγάπη μου, νομίζω πως το νιώθω, έχει αρχίσει και... Το νιώθω και τα τρώει όλα! Αυτό το σπίτι είναι δαιμονισμένο! Η εφορία... Νάτος, ξανάρθε! Όχι, εγώ δεν είμαι εδώ. Δεν είναι εκεί! Είμαι αλλού, μακριά! Παναγία μου! Πρέπει να φύγω. Μείνε! Μα όχι, ευχαριστώ. Μίλα! Μόνο παρουσία του δικηγόρου μου. Μόνο παρουσία... Για μια στιγμή. Εσύ δεν είσαι αλλού. Πώς μακριά στην Ισπανία. Τώρα κατάλαβα. Είναι διαρρήκτης! Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Μήπως θέλετε καμία σαρδέλα. Όχι! Δεν είναι διαρρήκτης! Σεξομανής είναι! Ανώμαλος! Κάτι έκανε στη Βίκη, Θα κατέβω τώρα κάτω και θα σου πω εγώ! Βλέπω έχετε κι εσείς σαρδέλες. Αφού δεν έχω τίποτα άλλο να σας προσφέρω. Για κάτσε να φωνάξω την αστυνομία! Να πηγαίνω σιγά σιγά. Ναι, αστυνομία! Έλα εδώ, πού πας! Ναι, αστυνομία, μ' ακούτε? Κάποιος μπήκε στο σπίτι μου. Όχι, κάποιος μπήκε στο σπίτι καπιανού. Όχι, αλλά είναι σεξομανής, ανώμαλος. Είχα αφήσει εδώ πέρα μια κοπέλα και ούτε ξέρω τι συνέβη, δεν έχω ιδέα. Είναι ένας άντρας! Πίσω από τους τόμνους! Εμφανίστηκε η κοπέλα. Είσαι καλά? Όχι, παραλίγο να με δει! Παραλίγο να τη δει! Ναι, αλλά είναι και κλέφτης, μας πήρε τα πράγματά μας. Εδώ είναι τα πράγματα! Επέστρεψαν τα πράγματα. Το μόνο που μας λείπει τώρα είναι ένα πιάτο σαρδέλες. Εδώ είναι οι σαρδέλες! Αχ, βρέθηκαν και οι σαρδέλες! Ποιος είναι? Η αστυνομία. Η αστυνομία! Θες να έρθει εδώ πέρα η αστυνομία και να με βρούμε το βρακί! Τι σας έλεγα? Σας έλεγα στο λήξουμε καλύτερα εδώ. Σας έλεγα. Νόμιζα πως σου συνέβη τίποτα τρομερό. Μα μου συνέβη! Αυτό είναι εκεί έξω, το ξέρω! Το ξέρεις! Έχει ανοιχτές υποθέσεις με το γραφείο μας! Καλέ, αυτός ένας σεξομανής είναι, ένας ανώμαλος! Ναι, αλλά δεν κάνει να με δει έτσι! Στην εφορία δουλεύω! Πρέπει να κρατάω τα προσχήματα! Μήπως να ρίχνεις κάτι πάνω σου? Έχω και τίποτα να ρίξω! Στο μπάνιο τότε! Δεν μπορεί! Στο μπάνιο κάτι θα υπάρχει! Εσύ, πάρε και τις άλλες τις σαρδέλες! Πουλάκια μου! Ωραία! Τα από εδώ δωμάτια τους τα συγυρίσαμε. Να μην ρίξουμε και στα από εκεί ένα συγυρισματάκι. Μα το πατάκι του μπάνιου! Από το τίποτα. Και θα εμφανιστώ μπροστά στους φορολογούμενους πολίτες με το πατάκι του μπάνιου! Στην κρεβατοκάμαρα τότε. Δεν μπορεί, στην κρεβατοκάμαρα κάτι θα υπάρχει. Όχι! Εγώ δεν ξαναμπαίνω εκεί μέσα! Θα κοιτάξω εγώ στην κρεβατοκάμαρα και εσύ κοιτάς στο άλλο μπάνιο.
Βοήθεια! Αγάπη μου! Πού είσαι? Ρότζερ! Κάποιος είναι μες στο μπάνιο! Αχ, αγάπη μου, δεν φαντάζεσαι τι καταπληκτικά πράγματα έχω ξεθάψει. Το θυμάσαι εκείνο το κινέζικο σερβίτσιο που μου είχες πάρει στην πρώτη μας... Εσείς ποια είστε? Χριστούλη μου, πλακώσανε η γυναίκα του και τα παιδιά του! Συγγνώμη, νομίζω ότι σας έπεσε το φόρεμας. Μα πού ήσουνα! Κοντεύει να μου στρίψει! Κοίτα σε τι κατάσταση βρίσκομαι! Όχι, αγάπη μου. Παρεξήγηση. Όχι. Άκου να δεις τι έγινε. Όχι. Η κοπέλα μπήκε Όχι. ξαφνικά στο μπάνιο Όχι. και της έπεσε το φόρεμα. Ρίξε αυτό λίγο απάνω σου. Πάω να δω μήπως βρω τίποτα στη σοφίτα. Χρυσές βρύσες! Τεμάχια 2! Παναγία μου! Εσείς ποιος είστε? Εγώ για τη διαρροή ήρθα αφεντικό. Δεν έχω κανένα ελαφρυντικό. Όχι, εγώ τις βρύσες λέω φτιάχνω αφεντικό. Θα μου φωνάξει το 100, φλάκος όλη η εφορία εδώ μέσα. Α, εδώ είσαι εσύ. Νάτος κι ο άλλος. Το βρήκα το ρούχο σου, αγάπη μου. Πήγα να ανέβω στη σοφίτα και μου ήρθες βουριχτό στη μούρη. Αγάπη μου, τώρα μου κόλλησε και το φόρεμά της στο κεφάλι. Μου κάνε κι άλλος μες στο σπίτι. Εγώ τις βρύσες φτιάχνω αφεντικό. Πήγες να τις κουφτώσεις από αυτό. Όχι, για τη διαρροή ήρθα λέω αφεντικό. Πλακώσαν όλοι οι ανώμαλοι εδώ μέσα. Μα πού είναι Βίκη? Πλάκωσε ο κόσμος εδώ μέσα, να την κάνουμε σιγά σιγά. Αν δεν τη βρω, θα έχεις να κάνεις μαζί μου ρε τσοκλάνη. Τι έχει και λεκάνη? Βίκη! Βίκη! Αγάπη μου! Ο κύριος Σέιχης! Κύριε Σέιχη μου! Μα στις 4 δεν είχαμε πει, κύριε Σέιχη μου! Ήρθατε με τη σύζυγο! Τι κομψή! Θέλετε να δούμε το σπίτι τώρα, κύριε Σέιχη μου? Ωραία, αφού είστε ήδη επάνω... Μα να μου κουβαλήσει εδώ μέσα την πατσαβούρα του, θα του σπάσω το κεφάλι και τον δύο! Εσείς ποιοι είστε? Ας ξεκινήσουμε από κάτω! Τι είναι αυτά τα όντα? Σας ζητώ συγγνώμη, δεν τη γνωρίζω την κυρία. Σας διαβεβαιώ, δεν έχει καμία σχέση με το σπίτι. Ενώ αυτή εδώ η πολύ καλή κυρία με τις σαρδέλες. Κοντά τα κουλάω σου από τις σαρδέλες! Αυτή τη φορά θα τις φάω εγώ! Είναι τρομερά απασχολημένη με τις σαρδέλες της, οπότε καλύτερα να δούμε πρώτα τα μπάνια. Κυρία Κλάκετ, ποιοι είναι αυτοί? Είναι σύχιδες ματάκια μου, μας κουβαλιούνται όλη την ώρα. Τυλιγμένοι με αράδικα σεντόνια. Αράδικα σεντόνια. Και από εδώ έχουμε Το φλωτέρα αφεντικό είχε ξαλασκάρει. Έχουμε αυτό τον κύριο. Τι αράδικα καλέ! Αυτά είναι ωραιότατα ιρλανδέζικα σεντόνια που τα άρπαξαν από το κρεβάτι μου. Ενώ στο γραφείο από εδώ. Τους κλέφτες τους σύχιδες, θα το πίσω το σεντόνι! Παλιοκλέφτη! Θεέ και κύριε, καλέ, τούτη εδώ είναι με τα βρακιά της. Εσύ είσαι Αυτή είναι! το μικρό μου το κοριτσάκι. Η μικρούλα μου η Βίκη. Που το έσκασα από το σπίτι, νόμιζα πως δεν θα την ξανάβλεπα ποτέ. Μπαμπά, τι κάνεις εσύ εδώ? Και πώς είσαι έτσι? Εσύ τι κάνεις εδώ? Και πώς είσαι έτσι? Εγώ στο γραφείο πάω στα κεντρικά, έλα να δώσω το φάκελο με τους φοροφυγάδες. Και τ' άλλο μου το σεντόνι που πήγε! Τι ησυχία είναι αυτή. Αυτό δεν είναι σπίτι. Αυτό είναι παράδεισος. Το νοικιάζω. Για μια στιγμή. Εμένα κάτι μου θυμίζει αυτός. Δεν είναι Σέιχης αυτός. Είναι εκείνος ο σεξομανής, ο ανώμαλος. Είναι ο άντρας μου! Τι? Το παντελόνι. Μα πήγε και πήρε τα καθαρά σεντόνια από το κρεβάτι, ρε παιδιά! Τι? Το παντελόνι. Φέρε πίσω το πατάκι μου, ρε ανώμαλε! Τι? Καλά δεν τρέπεσαι να με πετάς σαν χαλασμένη κούκλα. Σαν να έφταναν όλα αυτά, δεν έχεις βγάλει και το παντελόνι σου. Δεν έχω ιδέα τι σκόπευες να κάνεις το κοριτσάκι. Τι στοπ. Στοπ. Βλέπεις, Φρέντι μου, είναι πραγματολογικό το ζήτημα. Άραγε, στην αληθινή ζωή, οι Σεΐχηδες κάτω από την κελεμπία φοράνε και παντελόνι, δεν αποκλείεται. Πάντως, αποκλείεται να το φοράνε κατεβασμένο στους αστραγάλους, Φρέντι μου. Αυτό αποκλείεται. Με συγχωρείτε, αλλά μου είναι τρομερά δύσκολο να κάνω τόσο γρήγορη αλλαγή χωρίς αμπιγέρ. Να πεις στον Τιμ να σε βοηθήσει. Τιμ! Πού είναι πάλι ο Τιμ? Τιμ! Έλα ρε Τιμ! Τιμ! Α, ναι.
παίζεις. Μάλλον με πήρε ύπνος. Δεν πειράζει. Αγόρι μου. Δεν κάνω κάτι. Θα σκοτωθούμε να βγάλουμε πέρα μόνοι μας. Ο Τιμ θα ρίξει τον υπνάκο του στον καναπέ και όλοι οι άλλοι θα τρέχουμε από εδώ και από εκεί με κατεβασμένα τα παντελόνια. Τι να κάνουμε, Φρέντι μου, κόψε το λαιμό σου να προλάβεις. Παρακάτω. Βέβαια, ο Φρέντι θα κόψει το λαιμό του να προλάβει. Μια βοήθεια, έτσι δεν προλαβαίνω να το βγάλω μόνος μου. Υπάρχει κανένα άλλο πρόβλημα, Φρέντι μου? Αφού διακόψαμε. Τι ήθελα και ρώτησα. Λόιντ μου, ξέρεις τώρα, εγώ με την μπλοκή δεν είμαι και κανένας εξπέρ. Κάτι έχω καταλάβει. Α, ωραία. Να σου κάνω άλλη μια χαζή ερώτηση. Εγώ ένα σκέτο πτυχίο έχω στο Παγκόσμιο Θέατρο, αλλά αν μπορώ να βοηθήσω. Κοίτα, εγώ ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Σεΐχης είναι σωσίας του Φίλιπ. Δεν παρά είναι μεγάλη σύμπτωση. Καλά, είναι τρομερή σύμπτωση, αλλά έχω ξεχάσει να σας πω πως υπήρχε και μια πρώτη γραφή του έργου που δυστυχώς δεν μας έχει σωθεί και εκεί ο συγγραφέας το λέει ξεκάθαρα πως ο πατέρας του Φίλιπ στα νιάτα του ταξίδευε πάρα πολύ συχνά στη Μέση Ανατολή. Ας το διάλογο. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Ήμουν σίγουρος ότι θα σ' άρεσε. Ναι! Αλλά ο κόσμος θα το καταλάβει. Θα τους δώσεις εσύ να το καταλάβουνε, Φρέντι μου. Με το βλέμμα σου, με τις κινήσεις σου, ηθοποιώσαι. Εγώ θα σου πω τη δουλειά σου. Όχι, Λόιντ μου, προς Θεού. Και άμα το κάνεις χωρίς το ρήμα του παντελόνι, θα το καταλάβουν και τελευταίοι. Ναι, βέβαια. Άντε, να τελειώνουμε την πράξη. Μπελίντα μου, μας ξαναλες λίγο εκείνη την καταπληκτική σου ατάκα. Καλά, δεν τρέπεσαι να με πετάς σαν χαλασμένη κούκλα. Τι μυαλό είναι αυτό. Απορώ τι θα απογίνουν από μεθαύριο που θα τους παρατήσω ολομόναχους και θα πάω να κάνω το Ριχάρδο μου. Καλά, δεν τρέπεσαι να με πετάς σαν χαλασμένη κούκλα. Καλά δεν τρέπεσαι να με πετάς σαν χαλασμένη κούκλα! Τι! Δεν έχω ιδέα τι σκόπευες να κάνεις το κοριτσάκι μου εκεί κάτω στα κεντρικά με τους δωροφυγάδες κι ούτε και θέλω να μάθω. Αλλά εγώ, Βίκη μου, ένα πράγμα μόνο θα σου πω. Μπρουκ, Συγγνώμη, εσύ μιλάς αγάπη μου, άντε 2 ατάκες μείνανε και τη φάγαμε την πράξη. δεν καταλαβαίνω. Πείτε της κάποιος τι λέει. Τι μπαμπά. Ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω. Τι μπαμπά, αυτό λες. Εγώ σου λέω, αλλά εγώ, Βίκη μου, ένα πράγμα μόνο θα σου πω και εσύ μου λες τι μπαμπά. Δεν καταλαβαίνω γιατί ο Σεΐχης είναι ίδιος ο Φίλιπ. Πόπι, για φέρε το κείμενο. Για δες, έτσι λέει ατάκα. Δεν καταλαβαίνω γιατί ο Σεΐχης είναι ίδιος ο Φίλιπ. Κοίτα σε παρακαλώ τι έχει γράψει ο συγγραφέας μας. Δεν κάνουμε κανένα λάθος. Νομίζω ότι λέει τι μπαμπά. Μπρουκ μου, έτσι λέει ατάκα. Όχι, το ξέρουμε, εσύ έχεις δουλέψει σε πάρα πολύ προχωρημένες παραστάσεις. Που σας αφήνουν να αλλάζετε και το έργο, αλλά εμείς εδώ σας ζητάμε τέτοια πράγματα. Δεν σας ζητάμε. Και από τη στιγμή που ολόκληρο συγγραφέας τώρα κάθισε και έστυψε το μυαλουδάκι του και έγραψε τόσο ωραία ατάκα. Τι μπαμπά. Όχι, το μόνο που σου ζητάμε τώρα είναι να ανοίξεις το στοματάκι σου και να πεις Τι μπαμπά! Μόνο αυτό! Τίποτα άλλο! Ζητάμε πολλά! Δεν νομίζω! Απ' την άλλη. βγαίνει. Λέει πουθενά το κείμενο πως βγαίνει. Οχου, τώρα θα πάω πλην τη μούρη της και θα της φύγουν οι φακοί. Εσείς, μην το κουνήσετε από εδώ, Παναγία μου! Το χόντρινε κι αυτός λιγάκι, δεν το χόντρινε. Εγώ νόμιζα πως όταν θα κάνει τελικά την απαυτή του, θα τα ακούγε η Πόπη. Ναι, γιατί συνήθως η Πόπη τα ακούει. Καημενούλα μου κι εσύ. Τώρα εγώ ευθύνομαι για όλο αυτό, Γιατί όμως το έβαλε με την αυτήν. Ναι, γιατί με την Μπρουκ. Εγώ πάντως το βρήκα πάρα πολύ γλυκό. Γλυκό. Θέλουν να μας ρίξουν στάχτη στα μάτια. Ότι και καλά δεν... Δεν, τι. Ο Λόιντ και η Μπρουκ. Καλά δεν το ξέρες. Η Μπρουκ και ο Λόιντ. Γιατί είχατε εξαφανιστεί όλο το Σαββατοκύριακο. Γι' αυτό Λόιντ δεν ήταν εδώ το καημένο στο τι. Έστησε ολόκληρο το σκηνικό ανάποδα, καημενούλη μου κι εσύ. Έρχονται!
Εντάξει. Νομίζω πως θα ξεράσω. Ορίστε. Θεούλε μου, τι σου έχω κάνει? Εσείς ακίνητοι και τσιμουδιά. Κιχ. Τι, δηλαδή. Και με αυτή. Φέχει, κύριε. Αυτό ούτε εγώ δεν το ξέρα. Νομίζω πως το λιποθυμίσου. Έλα, κάτσε, αγάπη μου. Γρήγορα τις αναπνοές σου. Ούτε κι αυτή το ξέρει. Σώπα, αγάπη μου, κι εσύ. Μα 2 εβδομάδες πρόβα κάναμε. Ούτε πρόλαβε. Δηλαδή, αν κάναμε 3 μήνες, τι θα γινότανε? Έρχονται. Μπουκ, σκ. Πώς είναι το πουλάκι μου? Δεν αντέχω. Μια χαρά είναι. Την πήραξε κάτι που φάγε. Και αυτήν εδώ δεν τη βλέπω και πολύ αυτό. Και εμένα δεν με βλέπω. Και πολύ αυτό νομίζω πως... Τι, Θα λιποθυμήσεις. ή θα ξεράσεις. Χρειάζομαι διάλειμμα. Μα και εσύ, βρε πουλάκι μου, κουράζεσαι πάρα πολύ αυτό τον καιρό. Δεν λέμε τελευταία τάκα. Να τελειώνουμε. Τελευταία τάκα, εγώ αμέσως. Αλλά εγώ, Βίκη μου, ένα πράγμα μόνο θα σου πω. Τι βολά! Όταν όλα γύρω σου γκρεμίζονται και εσύ βουλιάζεις στην ανασφάλεια, σκάσε! Δεν υπάρχει μεγαλύτερη παρηγοριά. Τι λέω. Από ένα ωραίο πιάτο σαρδέλες. Τι είπε? Από ένα ωραίο πιάτο. Από ένα ωραίο τι? Πιάτο σαρδέλες! Σκοτώτη! Σκοτώτη! Πάτα το! Παρακαλώ, ηθοποιείς στις θέσεις τους για την έναρξη της πρώτης πράξης. Οι ηθοποιείς στις θέσεις τους, παρακαλώ, για την έναρξη της πρώτης πράξης. Τους φώναξα. Και τώρα, ας κάνουμε την προσευχή μας να έρθουνε. Τι λες, θα έρθουνε? Τώρα που τους φωνάξαμε θα συνέλθει, δεν μπορεί. Τώρα ξέρεις, σε 5 λεπτά αρχίζουμε. Θα έρθει, δεν θα έρθει. Θα έρθει? Την ξέρεις τώρα την Τότη. Και ακόμα δεν κλείσαμε και μήνα. Φαντάσου τι έχει συμβεί στο τρίμηνο. Θεούλη μου, κάνε να ανοίξει το στόμα της. Θεούλη μου, κάνε να ξεκλειδωθεί από το καμαρίνι της. Κοίτα,
Αν δεν βγει να παίξει τότε. Δεν θα βγει να παίξει τότε. Αν λέω. Αν δεν βγει. Όχι, θα βγει. Φυσικά και θα βγει. Τι, λες να μην βγει? Θα βγει, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά αν δεν βγει. Μα γίνονται να μην βγει. Θα βγει, θα βγει. Αλλά αν τυχόν και δεν βγει. Θα έχω 5 λεπτά για να αλλάξω. 4. Θεούλη μου, κάνε να ανοίξει το στόμα της να πει μια κουβέντα. Πάω να κάνω άλλη μια προσπάθεια. Να μην σκέφτομαι και τα δικά μου τουλάχιστον. Έφυγε. Λόιντ, δεν ήξερα θα ερχόσουν σήμερα. Ούτε θα ερχόμουν και ούτε ήρθα. Αχ, Θεούλη μου, τι καλά που είσαι εδώ. Εγώ δεν είμαι εδώ. Είμαι στο διάολο το κέρατο και κάνω πρόβα. Η Ντότη και ο Γκάρι. Να μην το μάθει κανείς ότι είμαι εδώ, έτσι. Όχι, όχι, αλλά η Ντότη και ο Γκάρι. Πρέπει εγώ και η Μπρουκ να μείνουμε μόνοι στο καμαρίνι της ανάμεσα στην απογευματινή και τη βραδινή. Και να μην μας ενοχλήσει κανείς, έτσι. Αυτό εδώ πέρα είναι για την Μπρουκ. Κρυφτό κάπου καλά. Μην το βρει κανένα Σέλντον. Ναι, ναι, τσακωθήκανε. Πολύ άσχημα. Ωραία. Εδώ απέναντι έχει ένα αμφοπολείο. Τσακίσου να μου πάρεις μια τεράστια αμφοδέσμη. Έτσι να φαίνεται πανάκριβη, Ναι, ναι. Και τώρα η Ντότη έχει κλειδωθεί στο καμαρίνι της. Να δει η Ποπή, τα λουλούδια δεν είναι για την Ποπή. Όχι, όχι. Και δεν μιλάει σε κανέναν. Η απογευματινή τελειώνει 7 και η βραδινή αρχίζει σε 9, Μα αυτό προσπαθώ να σου πω, μπορεί και να μην γίνει η παράσταση. Τα μάζεψε κιόλας να φύγει. Δεν έχουμε ιδέα τι κάνει εκεί μέσα. Έχει κλειδωθεί στο καμαρίνι της και δεν μιλάει σε κανέναν. Τους φωνάξετε να βγουνε. Φώναξαμε. Και εγώ τώρα δεν προλαβαίνω μέσα σε 5 λεπτά να παίξω ολόκληρη ερωτική σκηνή. Είναι παλούκια αυτά τα πράγματα, δεν παίζονται έτσι. Θέλουν και λίγο ζέσταμα. Θα μου πεις, δεν είναι και η πρώτη φορά που γίνονται μπίλιες με τον Γκάρι. Πήγες με τον Γκάρι. Ποιο Μπρουκ, η Ντότη. Η Ντότη. Είχαμε, ξέρω εγώ, σε εκείνο τον περιβόητο καυγά την προπερασμένη εβδομάδα. Ναι, ναι, μου τα άφησε το τηλέφωνο. Που εκείνη βγήκε ραντεβού με αυτόν τον δημοσιογράφο εκεί πέρα. Το δημοσιογράφο, ναι, ναι. Ξέρεις όμως ότι ο Γκάρι απειλούσε να το σκοτώσει. Να το σκοτώσει, ξέρω, αλλά και εσύ τι ανησυχείς τώρα για την Ντότη, αφού έχει βάλει λεφτά στην παράσταση. Ναι, αλλά τώρα έχουμε πάλι τα ίδια. Στις 2 το πρωί, πάνω που έχω κλείσει τα ματάκια μου, μου βαρά την πόρτα. Ποιος? Ο Γκάρι. Μήπως ξέρεις που είναι η Ντότη, γιατί ακόμα να γυρίσει μου λέει. Να σου πω κι εγώ λίγο τι σημαίνει στη δική μου τη ζωή. Εδώ και μια εβδομάδα με έχει μουρλάνει στα μηνύματα η Μπρουκ πως δεν την παλεύει άλλο με την παράσταση, λέει, και ότι χτες πήρε και χαρτί από γιατρό πως έχει πάθει υπερκόπωση, λέει. Καταλαβαίνεις, θέλει να φύγει από την παράσταση. Εγώ ούτε άλλη Βίκη προλαβαίνω να βρω, ούτε να της κάνω πρόβα. Ένα απόγευμα έχω όλο κι όλο για να γιατρέψω ολόκληρη υπερκόπωση με μόνα γιατρικά, λίγο ουίσκι. Πού είναι το ουίσκι, ρε. Λίγα λουλούδια. Τα λεφτά και τα λουλούδια πού είναι. Κι όση γοητεία μου έχει απομείνει. Λοιπόν, δεν ήρθα στο θέατρο για να ακούσω και τα προβλήματα άλλων. Ήρθα για να ξεχάσω ποιος είμαι και αν είναι και στο χέρι μου να μην το ξαναθυμηθώ ποτέ. Ναι, αλλά. Τις ανακοινώσεις τις κάνατε. Οι ανακοινώσεις. Το νου σου, κακομοίρη μου, μη δει η Πόπη τα λουλούδια! Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 3 λεπτά. Ούτε αύριο το βράδυ δεν αρχίζουμε. Τίποτα. Ανέλαβε η Μπελίδα τώρα. Όχ, δεν έχω κάνει τις ανακοινώσεις ακόμα. Λεφτά. Τι είναι αυτά τα λεφτά? Τίποτα, τίποτα. Ουίσκι. Α, ναι. Πού το βρήκες αυτό? Τι. Άρχισε τώρα να τα καβατζώνει και στη σκηνή. Θα του το κρύψω εγώ στις γυναικείες τουαλέτες. Εκεί πια δεν θα πάει. Τίποτα. Δεν ξέρεις τώρα πώς είναι, μα την πιάνει το αυτό της. Ανέλαβε ο Φρέντι τώρα. Αποκλείεται. Άρχισε τώρα να τα καβατζώνει και στη σκηνή. Τίποτα. Τίποτα. Και εσύ δεν προσπάθησες και πολύ, βρε αγάπη μου. Αστιεύεσαι. Βγήκε ο Γκάρι. Ω Θεέ μου! Άρχισε τώρα να τα καβατζώνει και στη σκηνή. Βγήκε ο Γκάρι έξαλλος από το καμαρίνι του και άρχισε να ρουλιάζει. Σαν παλαβός. Δυσκολεύτηκα βέβαια λίγο να βγάλω τι έλεγε, αλλά αν κατάλαβα καλά, θέλει μάλλον να με σκοτώσει. Αχ, καημενούλη μου. Τον άφησα εκεί πέρα και έφυγα. Τι να τα κάνω χειρότερα? Όχι. Πάντως αυτός είναι εντάξει, Εντάξει. Από αυτά που μου λες, μόνο εντάξει δεν είναι. Όχι, αυτός λέω θα παίξει, δεν θα παίξει. Ποιος? Ο Γκάρι. Ο Γκάρι θα παίξει. Φυσικά και θα παίξει ο Γκάρι. Ακούσετε πουθενά πως δεν θα παίξει ο Γκάρι. Βέβαια. Γιατί άμα εσύ κάνεις Γκάρι, η Πόπη δεν θα μπορεί να κάνει Ντότη. Γιατί άμα η Πόπη κάνει Ντότη, εσύ θα πρέπει να τρέξεις την παράσταση. Δεν μπορεί. Κάποιος να σου κάνει πλάκα. Λεφτά! Λεφτά! Τόση ώρα κουνάς κάτι λεφτά. Ναι, είναι για τα. Παράξενη γυναίκα πάντως αυτή η Ντότη. Μια πάνω, μια κάτω. Χτες βράδυ, ας πούμε, ήταν μια χαρά. Χτες! Βράδυ! Ναι, με πήγε για ποτό μετά την παράσταση. Με σένα ήτανε! Εσύ ήσουνα μαζί της! Κάτσαμε εκεί πέρα και τη τάπα και μ' άκουσε με τρομερή κατανόηση. Όχι! Δεν θα πέσεις κι εσύ στα νύχια της πάνω από το πτώμα. Όχι, σου λέω ήταν καταπληκτική. Αφού μετά ήρθε και από το δωματιό μου για τσάι και μου είπε και τα δικά της. Μέχρι τις 3 το πρωί έκατσε. Φαντάσου τι θα νομίζανε στη ρεσεψιόν. Όλο πάλι! Δεν θέλουμε και τίποτα άλλο, αγάπη μου. Ο Σέιντον πού είναι? Τελικά ο Φρέντι ήταν η αιτία όλου αυτού του.
Ο Σέλντον! Δεν είναι στο καμαρίνι. Όχι, το ξέχασα αυτόν. Ωχ, οι ανακοινώσεις. Εσύ κάνεις ανακοινώσεις. Εγώ πάω να βρω τον Σέλντον. Εγώ τι να κάνω. Εσύ να μην κάνεις απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Ό,τι ήταν να κάνεις, το έκανες, καρδούλα μου. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ, περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 3 λεπτά. Κάποιον ψάχνει να σκοτώσει! Ο Σέλντον! Ποιον ψάχνει να σκοτώσει? Ο Σέλντον! Ο Γκάρι! Ο Σέλντον τι? Τον χάσαμε. Όχι πάλι, Παναγία μου. Λουλούδια! Α, ναι, είναι για το... Ξέρεις τώρα. Αχ, τι γλυκός που είσαι. Δεν είναι πολύ γλυκός. Σκέτη γλύκα είναι. Μουά. Για κράτα λίγο. Πάω απέναντι να κοιτάξω στο μπαρ. Δω μου τα εδώ. Οι ανακοινώσεις. Δεν κατά λίγο. Α, την έκανε υπόπτη την ανακοίνωση, νομίζω. Τα πρικίνητα 2 λεπτά. Να πω εγώ το ένα. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 1 λεπτό. Η Πόπη τους είπε 3, νομίζω. 3. Αφού τα 3 τι είπα εγώ. Είπε και αυτή 3. Νομίζω. Δεν κατά λίγο. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 2 λεπτά. Δεν τον βρήκες! Όχι, αλλά βρήκα τούτο εδώ. Ω Θεούλη μου! Και ξέρεις πού? Στις γυναικείες τουαλέτες. Ο Χριστός και η Παναγία! Θα το κρύψω εγώ στο ηλεκτρολογείο! Τιμ! Δεν είναι στο μπαρ! Όχι! Τώρα τη βγάζεις στις γυναικείες τουαλέτες. Εγώ λέω να πάω να φορέσω το έξτρα κοστούμι! Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ, περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 2 λεπτά. Τα είπε ο Τιμ τα 2! Τα είπε! Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ, περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει σε 1 λεπτό. Τι γίνεται εδώ μέσα, ρε γαμώτα μου! Λόιτ! Μέγασε, κύριε! Εδώ είσαι εσύ! Όχι, εγώ δεν είμαι εδώ, αλλά δεν γίνεται. Να κάθομαι άλλο έξω. Και τη μια να ακούω σε 2 λεπτά, μετά σε 3 λεπτά, μετά σε 1 λεπτό, μετά σε 2 λεπτά. Αγάπη μου, έχουμε δράματα εκεί μέσα. Εκεί έξω να δεις τι τραγωδίες έχουμε. Απογευματινή παράσταση είναι, ρε μωράκι μου. Έχουμε και μεγάλους ανθρώπους. Ακούνε η παράσταση αρχίζει σε 3 λεπτά. Και ξεκινάνε μπουλούκι για την τουαλέτα. Μετά ακούνε η παράσταση αρχίζει σε 1 λεπτό και τσακίζονται πάλι πίσω τρέχοντας. Πηγαίνε, έχουνε χάσει τις πόρτες. Λόιτ, πρέπει να μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε, μωράκι μου, θα μιλήσουμε. Πήρες το μήνυμά μου. Πολλά! Πήρα πάρα πολλά μηνύματα! Και γιατί δεν απάντησες? Δεν απάντησα, αφού εδώ δεν είμαι! Ήρθα! Πρέπει να σου πω κάτι. Χαπ! Να μου πεις! Πήγα στο γιατρό σήμερα. Μπρουκ! Πιο μετά, πιο μετά. Κι άλλο, αδύνατον. Στο καμαρίνι μου. Στο καμαρίνι σου, η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Θα το κρύψω εγώ στο ηλεκτρολογείο μαζί με τ' άλλο. Όχι, θα το πάω εγώ. Ευχαριστώ. Λόιτ. Το βρήκες με την πρώτη. Το πήρες το μήνυμά μου. Και θα τρέχοντας, αγάπη μου, τρέχοντας. Πρέπει να μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε, μωράκι μου, θα μιλήσουμε. Πότε? Πιο μετά, πιο μετά. Λουλούδια. Α, ναι. Συγγνώμη. Ο Τιμ μου τα πήρε. Ο Τιμ σου τα πήρε. Για να μου φτιάξει λίγο το κέφι. Λόιτ! Δεν έχω να ακούσω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Άμα δεις πουθενά τον Τιμ, ναι, θα μου κάνει τη χάρη να τον πνίξεις. Φυσικά. Και τι θα γίνει με την Τότη? Λέξη δεν θέλω να ακούσω. Για την Τότη. Κιχ. Και με τον Γκάρι. Και για τον Γκάρι. Κιχ. Και με τον Σέλντον τι θα γίνει? Να σας πω, εσάς δεν σας σώζει πια ούτε σκηνοθέτης ούτε τίποτα. Βγείτε και παίξτε. Εγώ θα κάτσω στο σκοτάδι με το popcorn μου. Εντάξει, σε 1 λεπτό αρχίζετε. Έτσι δεν είχατε πει? Αν βέβαια το θυμάστε. Όχι, Φρέντι, μη βλέπεις, Φρέντι. Γιατί? Τι? Μη βλέπεις. Πρέπει να του μιλήσω! Ρε κορίτσια, ρε κορίτσια! Ψάχνουμε να βάλω το παντόμοσκο, δεν θα φύγω μέσα! Όχι, Μπρουκ μου, κοίτα. Άμα δεν έχεις και πολύ όρεξη να παίξεις, είμαι σίγουρος πως η Πόπη από εδώ δεν θα έχει πρόβλημα να δοκιμάσει και εκείνη μια φορούλα αντί για σένα. Δεν κατάλαβα! Εσύ, κάτσε κάτω και κάνεις αναπνοές σου. Εσύ, πήγαινε μέσα να δεις τι γίνεται με την Τότη και τον Γκάρι. Βρε πουλάκι μου κι εσύ! Τι είπα, καμιά κουτσάνα! Πού είναι ο Τιμ? Πού ήσουνα, καρδούλα μου? Είσαι καλά! Πάγαμε τον κόσμο να σε βρούμε. Τον κόσμο έφαγα και στο φουαγέ έψαξα και στο ταμείο και στο γραφείο. Τιμ, ούτε για δείγμα. Σε ψάχνει στα
καμαρίνια. Ναι, παιδί μου, στα καμαρίνια. Γίνεται χαμός. Πρέπει να βρω τον Τιμ να του τα πω. Νομίζω ότι κάτι άκουσε, καρδούλα μου. Όλα τα άκουσα, όλα. Αου. Παιδί μου, αυτός τη χύμιξε κανονικά. Νομίζεις δεν το έχω πάρει πρέφα πως τον γουστάρεις? Όπα! Η Ντότη κάποιον γουστάρει. Ολοπιτσιπίτσι στις γωνίες με το καθυστερημένο. Ποιο καθυστερημένο? Άστο, καρδούλα μου, άστο. Ποιο λέει, τον Τιμ λέει? Όχι, όχι, όχι. Ποιον άλλον έχουμε? Αου. Βγάλε με εμένα. Νομίζω πως έρχονται. Έρχονται! Σιγά που θα ερχόντουσαν. Α, εδώ είσαι εσύ! Ναι, έστεις αυτή. Α, ωραία. Ησυχία! Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ περάστε στις θέσεις σας. Η παράσταση αρχίζει. Έρχονται! Και βρήκαμε και τον Σέλτον. Πού είστε εσύ? Στον τοίχο, παιδί μου. Πού ήθελες να στήσω αυτή? Ησυχία! Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ περάστε στις θέσεις σας. Το είπα. Η παράσταση Το είπα. Είπες ότι η παράσταση αρχίζει. Το είπα. Αρχίζει από στιγμή σε στιγμή. Αχ, τον καημένο, θα του κάτσει το popcorn στο λαιμό. Μα είναι πολύ λεπτή τύχη, σου λέω. Σκέτο χαρτί. Και αυτή στρίγκλιζε. Δεν πάει άλλο. Συγχάθηκα πια. Α, πολύ σου πάει αυτό. Τι? Και μετά του λέει. Είπα κι εγώ να δώσω μια φορά σε ένα ταλέπορο ένα χεράκι. Γκάρι μου! Τώρα χεράκι ή φυλάκι είπες. Χεράκι ή φυλάκι, ένα από τα δύο. Α, ήρθε κι αυτός. Είσαι καλά? Τι λέει? Τίποτα δεν λέει, αγάπη μου. Καλά κάνει τι. Να γίνουν πάλι μπίλες. Νομίζεις δεν σε έχω δει που του κάνεις νοήματα και του χαμογελάς? Όλο έτσι της έλεγε. Ντότη μου! Αχ, εμφανίστηκε κι αυτή. Άντε κορίτσι μου, βγαίνεις. Είσαι εντάξει? Είναι εντάξει? Όχι, παιδιά. Δεν αξίζει. Μια χαρά είναι. Έτοιμοι όλοι? Όλο καλίτσες και χαδάκια. Και αυτό της έλεγε. Αγάπη μου, και εσύ. Ξεκινάω. Στοπ! Άκου, Ντότη μου. Και εσύ, Γκάρι. Καλά, δεν πρόκειται να σας μιλήσω καμιά ώρα, αλλά όλοι μας αυτή τη στιγμή έχουμε ένα ιερό καθήκον. Να βγούμε και να παίξουμε και όπως και να το κάνουμε. Δεν γίνεται να το κάνουμε στα μουγγά, καρδούλες μου, πρέπει και να μιλιόμαστε. Πόσο κόσμο έχει? Έτσι σε θέλω, κορίτσι μου. Μπράβο, Ντότη! Όχι, έχει. Για απογευματινή, έχει. Το 1/3 της πλατείας είναι πίχτρα. Άντε κορίτσι μου, ξεκίνα. Η μισή εκεί πάνω τη βγάζουν, δεν τη βγάζουν. Ωραία, ησυχία. Στοπ, Πόπι! Μια λέξη μόνο να πω. Όχι, εγώ μια λέξη να πω. Σαρδέλες! Σαρδέλες! Θέσεις παρακαλώ. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τώρα αρχίζουμε! Μια ώρα καθόμαστε εκεί κάτω, έχει πέσει παγωμάρα. Νομίζουν ότι κάποιος πέθανε. Συγγνώμη, Λόιτ μου, εγώ φταίω. Είπα να πω στους ανθρώπους δύο κουβέντες. Ρέντι, έχεις σκεφτεί ποτέ να κάνεις μεταμόσχευση εγκεφάλου? Συγγνώμη, τελείως λάθος στιγμή, το παραδέχομαι. Κάνεις άλλος, καμιά σκέψη που να πρέπει οπωσδήποτε να μοιραστεί? Εντάξει, όχι τώρα, αλλά... Τι! Όχι, ξέρεις, πιο μετά. Μα πήγες και πήρες λουλούδια για την Πόπη! Όχι! Ναι. Και εμένα, δεν μου πήρες λουλούδια! Όχι! Όχι. Έχεις ακούσει κάτι που λέγεται έκρηξη ζήλιας! Ναι! Ναι. Τότε πάρ' το πορτοφόλι σου και τσακίσου να μου πάρεις λουλούδια! Μα ξεκινάμε τώρα, έχω να τρέξω την παράσταση! Και στην παράσταση και συγκεντρώσου τα λουλούδια! Άκου και τα πήρε για την Πόπη! Χραπ! Φρέντι μου, άμα κάνεις τη μεταμόσχευση, τον παλιό εγκέφαλο μην τον πετάξεις, να το δώσεις στα παιδιά. Μισό στον έναν, μισό στην άλλη. Μην κλαις, ψυχούλα μου. Βάλε μπρος να ξεκινήσουμε!
σαρδέλες και να σηκώνω και το τηλέφωνο μαζί. 2 πόδια έχω, όχι 3. Εμπρός. Ναι, μάλιστα, αλλά δεν είναι κανείς εδώ. Ο κύριος Μπρέντ, όχι, δεν είναι εδώ. Όχι, εδώ μένει, αλλά τώρα δεν μένει εδώ, γιατί μένει στην Ισπανία τώρα. Ο Φίλιπ Μπρέντ, μάλιστα, που γράφει τα έργα, ναι, αλλά τώρα τα γράφει στην Ισπανία. Όχι, στην Ισπανία είναι κι αυτή, όλοι στην Ισπανία, δεν είναι κανείς εδώ. Εγώ, στην Ισπανία. Όχι, εγώ δεν είμαι στην Ισπανία. Εγώ τους κρατάω το σπίτι. Μόνο που είναι το ρεπό μου σήμερα, κανονικά. Έχω φύγει εγώ από τις 1, αλλά τώρα άνοιξα τις σαρδέλες μου. Άπλωσα και τα ποδάρια μου, γιατί έχει στην τηλεόραση τις βασιλικές τις τις αυτές, μωρέ. Τις πώς τις λένε, τις... Πού πήγε η εφημερίδα, τις... Για το σπίτι, ναι, για να το νοικιάσετε. Τους μεσίτες να πάρετε. Αυτοί τα κανονίζουν. Jackson Lewis και να δεις πώς τον άλλο τώρα. Όχι, αυτοί δεν είναι στην Ισπανία. Μέσα τους έχω βάλει στο γραφείο, δίπλα στο τηλέφωνο. Jackson Lewis και... Μισό λεπτό. Μην κλείσετε. Πάω να τους βρω. Να δεις που πάλι θα έχουμε τις ίδιες ιστορίες. Μόλις τα πλώνω τα ξεράδια μου, θα με μουρλαίνουνε στην μπάρλα. Έχω και μια γυναίκα που μου κρατάει το σπίτι. Ναι. Αλλά είναι το ρεπό της σήμερα. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας. Για κάτσε να ελέγξω. Είναι κανείς εδώ! Μπα, κανείς. Λοιπόν, τι λες? Τι είναι όλες αυτές οι πόρτες? Σιγά τις πολλές πόρτες. Το γραφείο. Η κουζίνα. Ένα μικρό διαμέρισμα για το προσωπικό. Και πού είναι η αυτή? Η αυτή. Από εδώ είναι η αυτή. Τέλεια. Έχασα τις σαρδέλες τώρα. Με συγχωρείτε. Νόμιζα πως δεν ήταν κανείς εδώ. Εγώ δεν είμαι εδώ. Έχω φύγει. Αλλά τώρα έχεις στην τηλεόραση αυτές τις βασιλικές τις αυτές, μωρέ, τις πώς τις λένε. Αυτές που φοράνε όλα εκείνα εκεί πέρα τα καπέλα, που έχουν όλα πάνω φρούτα. Εσείς ποιος είστε? Εγώ από το γραφείο είμαι. Πετάχτηκα 2 λεπτά να κανονίσω κάτι πραγματάκια. Να ξαναμετρήσω λίγο το μήκος, όχι το φάρδος. Να φτώσω, να παυτώσω. Και μια πελάτησα. Δείχνω το σπίτι σε μια υποψήφια νοικιάστρια. Χαλασμένη είναι η πόρτα. Κάνει λιγάκι τη δύσκολη, αλλά κατά βάθος τη θέλει πολύ. Δεν κρατιέται. Δεν είναι η κρεβατοκάμαρα εδώ πέρα. Η κρεβατοκάμαρα? Όχι, εδώ είναι το βεσέ του ισογείου. Και από εδώ η οικονόμος του σπιτιού, η κυρία Κράκετ. Κλάκετ, βρε πουλάκι μου, κλάκετ. Κοίτα τώρα που έχασα και την εφημερίδα. Με συγχωρείς για αυτό το μπέρδεμα. Σιγά και εσύ τώρα. Για να δούμε τηλεόραση ήρθαμε εδώ. Όχι, αλλά η γυναίκα μου έχει χρόνια στην οικογένεια. Δεν ξέρει από ποιο παιδί. Αχ, τέλεια. Έχω να προλάβω και το γραφείο μέχρι τις 4. Μήπως να πίναμε μόνο λίγη σαμπάνια? Θα την πάρουμε πάνω μαζί μας. Αλλά... Τα χαρτιά μου, με ξεχάσεις. Όχι, αλλά... Ένα μωρή. Τέτοια. Δουλεύει χρόνια στην οικογένεια, με ξέρει από μικρό παιδί. Σαρδέλες, σαρδέλες. Καλέ, κυρία μου. Όχι ότι μου πέφτει λόγο σε μένα. Ένα όμως θα σας πω. Μην κάθεστε τώρα και το πολύ ψηρίζετε. Γουρ, θα το καταυχαριστηθείτε. Τι λέτε? Θα σας κάνουμε full περιποίηση, αγόρι μου. Ναι. Σαρδέλες, σαρδέλες. Γιατί μάδιο στο μάχη γίνεται δουλειά? Όχι, δεν γίνεται. Μάδιο στο μάχη. Βλέπεις? Δεν έχει κανένα πρόβλημα η γυναίκα. Θα μας ανοίξει και σαρδέλες. Καλά, αυτή είναι φοβερή. Ναι, φοβερή. Φοβερή είναι. Λοιπόν. Τι κάνουμε? Άντε, πάμε. Πριν ξανάρθει με τις σαρδέλες. Εδώ πάνω. Ναι. Εδώ μέσα. Ναι. Κι άλλη τουαλέτα. Όχι. Πόσες τουαλέτες θα με πας? Όχι, εδώ λέω. Μαύρο σεντόνια. Όχι, εδώ είναι η λινοθήκη.
Από εδώ. Από εδώ. Εσύ είσαι αναστατωμένος, όχι αστεία. Ούτε την πόρτα δεν μπορείς να ανοίξεις. Μα δεν θυμάσαι, αγάπη μου. Λείπει η κυρία Κλάκετ. Σήμερα είναι το ρεπό. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας. Αχ, επιτέλους το σπίτι μας. Το σπιτάκι μας. Μας περίμενε ήσυχο να γίνει σήμερα. Μεγάλη πλάκα δεν έχει που τρυπώνουμε εδώ μέσα σαν τους κλέφτες στην επέτειο του γάμου μας. Έχει και τα τυχερά της η παρανομία τελικά. Άστα αυτά κάτω πια. Τι έγινε? Θα μας ακούσει η εφορία. Αχ, η εφορία, η κακή εφορία. Τι τις έκανα τις άλλες τις σαρδέλες, δεν θα το μάθουμε ποτέ. Κυρία Κλάκετ! Καλέ, ας το διάλο τρόμαξα, μου κόπηκαν τα ύπατα. Και εμένα. Εμείς νομίζαμε πως λείπατε. Και εγώ νόμιζα πως είστε στην Ισπανία. Στην Ισπανία, είμαστε στην Ισπανία. Εσείς δεν μας είδατε. Γιατί δεν είμαστε εδώ. Τα πράγματά σας μην ξεχάσετε. Α, ναι, ευχαριστούμε. Αχ, δεν σας έχω αερίσει το στρώμα, αγάπη μου, θα είναι μέσα στην υγρασία. Θα πάρω μια θερμοφόρα. Αχ, και κάτι γράμματα σας τα έχω αφήσει στο γραφείο. Γράμματα, τι γράμματα, δεν μου τα στείλατε όλα στην Ισπανία. Της εφορίας τα κράτησα, πουλάκι μου. Μη σας χαλάσω τις διακοπές. Θεέ μου! Και πού τα βάλατε? Στη χαράδρα, από κάτω. Στη χαράδρα, ποια χαράδρα? Τον πίνακα, καλέ, που έχετε στο γραφείο. Αφού σου λέω, άκουσα φωνές. Φωνές, τι φωνές? Ανθρώπινες φωνές. Αφού δεν είναι κανείς εδώ. Αχ, κοίτα, μας άνοιξε σαρδέλες. Εσύ, πού πας? Θα τις φέρω εγώ, δεν γίνεται να κατέβεις έτσι κάτω. Γιατί? Η κυρία Μπράκετ. Η κυρία Μπράκετ. Μην δίνουμε δικαιώματα τώρα. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Σαρδέλες εδώ πέρα, σαρδέλες εκεί πέρα, ούτε γιορτούλα να κάναμε. Τι, ακόμα να παυτώσετε εσείς? Ναι, όχι. Τώρα μόλις άφησα και πάω να παυτώσω. Πού, στην ντουλάπα μέσα θα παυτώσετε? Όχι, όχι. Έκανα, μέτρησα έτσι λίγο τις μαξιλαροθήκες και τα σεντόνια. Κυρία Μπράκετ. Κλάκετ, βρε πουλάκι μου, κλάκετ. Κυρία Κλάκετ. Μήπως είναι κανείς άλλος μες στο σπίτι, κυρία Κλάκετ? Εγώ δεν είδα κανέναν, αγάπη μου. Γιατί μου φάνηκε πως άκουσα φωνές. Φωνές, εδώ μέσα. Από πού και σπού, καλέ. Μάλλον θα το φαντάστηκα. Ω Θεέ μου! Πώς είπατε? Ω Θεέ μου, άνοιξε η πόρτα του γραφείου, θα ξυλιάσουμε. Είναι κι άλλο ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο έξω. Να το μέσα! Άσε με! Να το μέσα! Έχει γούστο να είναι του κυρίου. Του κυρίου Ντάντλεϊ. Πάει! Σε χαρβάλωσαν οι πόρτες εδώ μέσα. Τελευταία ειδοποίηση! Θα ληφθούν μέτρα, δικαστικές διαδικασίες, κατάσχεση της οικίας. Δεν σας είπα. Ήρθε ένας κύριος για το σπίτι. Να μην μου πείτε τίποτα, εγώ δεν είμαι εδώ. Καλά, εγώ θα κάτσω εδώ, ήσυχα, ήσυχα, θα ανοίξω και τι... Καλέ, οι σαρδέλες. Πάλι τις ξέχασα. Δεν λες που τούτο το ρημάδι είναι κολλημένο στο λαιμό μου, αλλιώς θα το ξέχναγα. Και εκείνο πουθενά. Εγώ αυτό δεν το έλαβα, γιατί εγώ δεν είμαι εδώ, είμαι στην Ισπανία. Ναι, αλλά δεν το έλαβες, πώς τα άνοιξες? Πού τα άνοιξα? Δεν τα άνοιξα, σας λέω. Σας ορκίζομαι στη γυναίκα μου, τη Φλάβια. Φλάβια! Αγάπη μου! Είχα εγώ ποτέ μου τέτοιο φόρεμα, τέτοιο μπουκέτο, λέω! Όχι, δεν! Τι, λες να αγόραζα εγώ τέτοια δευτεράντζα? Α, εσύ μου το έχεις πάρει, αγάπη μου, Ανάθεμα την ώρα που το πιάσα στα χέρια μου. Όχι, γιατί πάρα πολύ ωραίο είναι. Λοιπόν, δίπλωσέ το, βάλ το πίσω, δεν το είδες ποτέ. Καλά, θα το βάλω στη σοφίτα μαζί με τα άλλα τώρα. Μην το χαλάσω τώρα. Πόσο ωραίο μπουκέτο. Αυτό! Τώρα θα σου Εντάξει. Εντάξει. Πάλι ανοιχτή είναι η πόρτα του γραφείου. Μα τι γίνεται πια εδώ μέσα? Κάποιος χτυπάει. Κάποιος χτυπάει. Χτυπάει κάποιος. Από πάνω είναι.
κεφάλι μου. Κάτι είναι μέσα στην τουλάπα. Εσύ είσαι. Και τι κάνεις εδώ μέσα, βρε αγάπη μου. Μες στα σεντόνια και τις πεσέτες. Αν είναι δυνατόν. Κλείστηκες εδώ μέσα. Και ποιος ήθελες να είναι. Αφού εσύ με έκλεισες εδώ μέσα. Με στα σκοτάδια, τα σεντόνια, τα μαύρα, όλα αυτά τα τέτοια. Και εσύ ρε αγάπη μου, τι την κλείδωσες στην πόρτα. Εγώ την κλείδωσα την πόρτα. Εσύ την κλείδωσες την πόρτα. Εγώ δεν κλείδωσα την πόρτα. Κάποιος κλείδωσε την πόρτα. Και πάντως δεν γίνεται να καθόμαστε έτσι εδώ πέρα. Πώς έτσι. Εσύ είσαι με τα εσώρουχα. Να τα βγάλω. Μπες μέσα. Αγάπη μου! Αυτή η κόλλα δεν είναι εκείνη που άμα κολλήσει δεν ξεκολλάει με τίποτα. Και η κυρία Κλάκετ μας άνοιξε σαρδέλες. Με θερμοφόρα. Δεν την άφησα εγώ εκεί. Όχι, αγάπη μου, αλήθεια σου λέω, δεν την άφησα εγώ εκεί αυτή τη θερμοφόρα. Δηλαδή, καταλαβαίνεις τι γίνεται τώρα, κάθομαι εγώ με μια θερμοφόρα και περιμένω. Και περιμένω. Εκεί ποιος ήθελες να είναι, αφού εσύ με έκλεισες εδώ μέσα. Μες στα σκοτάδια, με τα σεντόνια τα μαύρα και όλα αυτά τα τέτοια. Αυτός είναι μες στο μπάνιο και γεμίζει θερμο... Τι είπες? Εγώ την κλείδωσα την πόρτα. Εσύ... Ψυχραιμία! Μη σε πιάνει πανικό! Θα υπάρχει κάποια λογική εξήγηση, Δεν μπορεί. Θα πάω να φωνάξω την κυρία Κλάκετ. Αυτή θα μας πει ακριβώς τι συμβαίνει. Εσύ περίμενε εδώ. Θα τη λέω. Δεν γίνεται να κάθεσαι έτσι εδώ πέρα. Στο γραφείο πήγαινε. Στο γραφείο. Ρότζερ, είναι ένα πράγμα εκεί μέσα. Πού είσαι, που έχεις πάει. Αγάπη μου! Το ξέρω ότι θα σου φανεί χαζό, αλλά... Αγάπη μου! Ναι. Αγαπημένη μου αγάπη! Ναι. Τζότζος! Ναι. Κοκκίτος αμύτος! Παρακαλώ. Αφού δεν έρχεσαι να πέσουμε, εγώ ανεβαίνω να συγκυρίσω τη Σοφίτα. Μα δεν μπορώ να έρθω, έχω κολλήσει με μια ειδοποίηση της εφορίας. Άσε κάτω τις σαρδέλες, βρε αγάπη μου! Αγάπη μου, τώρα κόλλησα και με τις σαρδέλες. Εμένα μη μου κάνεις το χαζό, αγάπη μου. Να πας στο μπάνιο, να πάρεις εκείνο το μπουκάλι που γράφει επάνω δηλητήριο. Αυτό τα διαλύει όλα. Καλά. Έχω ακούσει για ανθρώπους που κολλήσαν σε ένα πρόβλημα. Αλλά σε τέτοιο σημείο... Καλά, ούτε μια σιδεριά δεν βάλανε ένα συναγερμό. Αυτούς πρέπει να τους χάσουν μέσα για υποκίνηση εγκλήματος. Γιατί τέτοιες στιγμές μου έρχεται να δείξω τα κλάματα. Εγώ που είχα ρεμάξει τις τράπεζες και τα χρυσαφροφυλάκια θα κατατήσω τώρα να κλέβω τηλεοράσεις. Ούψ, τι έχουμε εδώ. Δύσκολες γυρίσματα. Πιάνει, Σαββατοκουβάλιμα. Παλιατζούρα. Πακατέλα. Το γραφείο το που να είναι. Πάντως όλοι το ίδιο λένε. Τι λέω. Όλοι το ίδιο λένε. Ζώρικο πράγμα να κοντεύεις στη σύνταξη. Ζώρικο πράγμα να τι? Να κοντεύεις στη σύνταξη. Ζώρικο πράγμα να κάνεις ανασύνταξη. Και όπως καταλαβαίνετε, η υποψήφια ενοικιάστρια θα ήθελε να γνωρίζει αν έχουν παρατηρηθεί στο παρελθόν τίποτα υπερφυσικά φαινόμενα. Μα ναι, αγάπη μου! Δεν το είδε το σπίτι η κυρία. Δεν είναι μόνο τεράστιο, είναι υπερφυσικό. Όχι, λέω, μήπως έχετε δει ποτέ εδώ μέσα τίποτα, ξέρω εγώ, να εξαϊλώνεται ή τίποτα να πετάει. Να πετάει. Α, δεν ξέρω τι γίνεται στα άλλα σπίτια, αγάπη μου, αλλά εδώ σε εμάς
Όλα πηγαίνουν από το ένα μέρος στο άλλο κανονικά, με τα δυο τους τα ποδάρια. Εγώ λέω να ενημερώσω την υποψήφια ενοικιάστρια. Ρίχνει μια ματιά στο γραφείο τώρα. Είναι ένας άντρας εκεί μέσα. Όχι, δεν είναι κανένας στο σπίτι, αγάπη μου. Μα κοιτάξτε! Κοιτάξτε, κάτι ψάχνει! Εγώ δεν βλέπω κανέναν. Το βλέπετε. Απίστευτο. Και η υποψήφια ενοικιάστρια πού πήγε? Εγώ στο γραφείο την άφησα. Πάει η υποψήφια ενοικιάστρια, εξαφανίστηκε. Παναγία μου! Τι είναι πάλι? Εκεί! Πού? Οι σαρδέλες! Α, οι σαρδέλες. Α, τις σαρδέλες τις βλέπετε? Τις βλέπω τις σαρδέλες. Τώρα δεν τις βλέπω και πολύ καλά. Αυτές τις σαρδέλες δεν τις ξαναφύνω από τα χέρια μου ποτέ. Το πάρω. Πού πήγε? Εγώ τη βλέπω τη δουλειά. Όλη η νύχτα. Θα μπαινοβγαίνω σαν τον κούκο στο ρολόι και θα ανοίγω σαρδέλες. Βίκυ! Ξέρεις τι πεθύμησα? Λίγη βία, βρε αδερφάκι μου! Έτσι να είναι τριγύρω ο κόσμος! Και εγώ να τους τρομάζω! Μα πού πήγε? Είναι ωραίο να πέφτει! Είναι ωραίο να πέφτει που και από καμιά κραυγή κανένα ουρλιαυτό! Ταν. Αλλά με το συνέκρα εδώ μέσα θα με πιάσει κανένα ψυχοπλάκωμα! Βίκυ! Να δεις που στο τέλος θα καταντήσω να μιλάω μόνος μου! Αγάπη μου! Αυτό το πράγμα που τα διαλύει όλα, διαλύει και τα ρούχα. Αγάπη μου, αφού περνάει μέσα και από το παντελόνι είναι να φτάνει και μέσα και να τρώει και τα... Αγάπη μου, εγώ το βγάζω το παντελόνι! Κάνε γρήγορα ρε αγάπη μου, είναι ανάγκη! Δεν αυτό το πράγμα τα τρώει όλα. Αγάπη μου, νομίζω πως το νιώθω. Έχει αρχίσει και το νιώθω. Αυτό το σπίτι είναι δαιμονισμένο. Η εφορία. Νάτος, ξανάρθε. Πρέπει να φύγω. Μείνε. Όχι, ευχαριστώ. Μίλα. Μόνο παρουσία του δικηγόρου μου. Μόνο παρουσία του. Για μια στιγμή. Εσύ δεν είσαι αλλού. Πώς, μακριά στην Ισπανία. Τώρα κατάλαβα. Είναι διαρρήκτης. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Μήπως θέλετε καμία σαρδέλα? Όχι, δεν είναι διαρρήκτης. Σεξομανής είναι. Ανώμαλος. Κάτι έκανε στη Βίκη, Θα κατέβω τώρα κάτω και θα σου πω εγώ. Είστε καλά? Εσύ το σκοτώσεις. Για κάτσε να φωνάξω την αστυνομία. Ναι, αστυνομία. Εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά. Έλα εδώ που πας. Αστυνομία, μ' ακούτε? Κάποιος μπήκε στο σπίτι μου. Όχι, κάποιος μπήκε στο σπίτι κάποια... Όχι, εξωμανής, ανώμαλος. Είχα αφήσει εδώ πέρα μια κοπέλα και ούτε ξέρω τι της συνέβη, δεν έχω ιδέα. Αστερός. Τι της συνέβη, δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα τι συνέβη σε αυτή την κοπέλα! Είναι ένας άντρας πίσω από τους τάμπνους. Εμφανίστηκε η κοπέλα, είσαι καλά? Όχι, παραλίγο να με δει. Παραλίγο να τη δει? Ναι, αλλά είναι και κλέφτης, μας πήρε τα πράγματά μας. Εδώ είναι τα πράγματα. Επέστρεψα και τα πράγματα. Τι σας έλεγα λοιπόν, σας έλεγα στο λήξουμε καλύτερα εδώ, σας έλεγα. Ρίξε και εσύ κάτι απάνω. Έχω και τίποτα να ρίξω. Θα υπάρχει κάτι στο μπάνιο, δεν μπορεί. Εσύ, πάρ' τις σαρδέλες. Τις σαρδέλες! Πουλάκια μου! Ωραία! Τα από εδώ δωμάτια τους τα συγκυρίσαμε. Να μην ρίξουμε και στα από εκεί ένα συγκυρισματάκι. Μα το πατάκι του μπάνιου! Από το τίποτα! Και θα εμφανιστώ μπροστά στους φορολογούμενους πολίτες με το πατάκι του μπάνιου! Υπάρχει κάτι στην κρεβατοκάμαρα ποτέ! Δεν μπορεί! Όχι! Εγώ δεν ξαναμπαίνω εκεί μέσα! Θα κοιτάξω εγώ στην κρεβατοκάμαρα! Εσύ κοίτα στο άλλο μπάνιο! Βοήθεια! Αγάπη μου, βοήθησε! Ρότζερ! Κάποιος είναι μες στο μπάνιο! Αγαπημένη μου αγαπούλα, δεν φαντάζεσαι τι καταπληκτικά πράγματα έχω ξεθάψει. Το θυμάσαι εκείνο το κινέζικο σερβίτσιο που μου είχες πάρει στην πρώτη μας? Εσείς ποια είστε? Χριστούλη μου, πλακώσανε η γυναίκα του και τα παιδιά του! Συγγνώμη, νομίζω ότι σας έβασκα το φόρεμά σας. Πού ήσουνα?
Κοντεύει να μου στρίψει! Κοίτα σε τι κατάσταση βρίσκομαι! Όχι, αγάπη μου, παρεξήγηση. Η κοπέλα μπήκε ξαφνικά στο μπάνιο και της έβασε το φόρεμα. Πάλι της Stop! μια φορά. Stop! Πάμε! Σε παρακαλώ, πίστεψέ με. Μαύρο, όχι, δημούχλη, απατεώνα της δεκάρας. Σε παρακαλώ, αγάπη μου. Ρίξε αυτό λίγο απάνω σου. Πάω να δω μήπως βρω τίποτα στη σοφίτα. Χρυσές βρύσες! Τεμάχια 2! Παναγία μου! Εσείς ποιος είστε? Εγώ για τη διαρροή ήρθα αφεντικό. Δεν έχω κανένα ελαφρυντικό. Τις βρύσες λέω φτιάχνω αφεντικό. Θα μου φωνάξει το 100. Πλάκωσε όλη η εφορία εδώ μέσα. Α, εδώ είσαι εσύ! Κάτος κι ο άλλος. Το βρήκα το φόρεμά σου, αγάπη μου. Πήγα να ανέβω στη σοφίτα και μου ήρθες βουητό στη μούρη. Αγάπη μου, τώρα μου κόλλησε και το φόρεμά της στο κεφάλι. Μου έκανε κι άλλες μες στο σπίτι. Εγώ τις βρύσες φτιάχνω αφεντικό. Αυτό στο αυτό. Για τη διαρροή ήρθα λέω αφεντικό. Πλακώσαν όλοι ανώμαλοι εδώ μέσα. Μα πού είναι Βίκη? Πλάκωσε ο κόσμος εδώ μέσα. Καλύτερα να πηγαίνουμε σιγά σιγά. Αν δεν τη βρω, θα έχεις να κάνεις μαζί μου ρε τσοκλάνη. Α, τρέχει και η λεκάνη. Βίκη! Μα πού είναι? Βίκη! Δεν μπορώ να πω δεδομένο. Περίμενε, Φρέντι. Όλα καλά θα πάνε. Όχι. Ποιος το έκανε αυτό? Γιατί? Μα πού είναι ο κύριος Εήθης? Στις 4 δεν είχε πει. Μπορεί να κοντεύει και 5 η ώρα τώρα και ο Εήθης άφαντος. Πουθενά. Τι? Πήγατε και μου κρυφτήκατε στην απαυτή. Και τέλος πάντων ήρθατε με τη σύζυγο, Τι κομψή. Θέλετε να δούμε το σπίτι τώρα, κύριε Σέιχη μου? Ωραία, αφού είστε ήδη επάνω. Μα να μου κουβαλήσει εδώ μέσα την πατσαβούρα του, θα του σπάσω το κεφάλι. Και τον δύο. Σας ζητώ συγγνώμη. Δεν τη γνωρίζω την κυρία. Σας διαβεβαιώ, δεν έχει καμία σχέση με το σπίτι. Κοντά τα κουλάω από τις σαρδέλες. Αυτή τη φορά θα τις φάω εγώ. Ενώ από εδώ. Αράβικα σεντόνια. Από εδώ έχουμε. Το φλωτέρα αφεντικό είχε ξανασχάρει. Έχουμε αυτό τον κύριο. Φέρ το πίσω το σεντόνι, παλιοκλέφτη. Το μικρό μου το κοριτσάκι. Ναι. Δεν πρόλαβα και πολύ καλά να τη δω, αλλά δεν μπορεί. Αυτή θα πρέπει να είναι η μικρούλα μου η Βίκη. Που νόμιζα πως δεν θα την ξανάβλεπα ποτέ. Καλά, απίστευτο, Μπαμπά, τι κάνεις εσύ εδώ και πώς είσαι έτσι? Εσύ τι κάνεις εδώ και πώς είσαι έτσι? Και τ' άλλο μου το σεντόνι που πήγε. Τι ησυχία! Αυτό δεν είναι σπίτι. Αυτό είναι παράδεισος. Τον οικιάζω. Μια στιγμή. Εμένα κάτι μου θυμίζει αυτός. Δεν είναι Σέιχης αυτός. Είναι εκείνος ο σεξομανής, ο ανώμαλος. Δεν έχω ιδέα τι σκόπευες να κάνεις στο κοριτσάκι μου εκεί κάτω στα κεντρικά με τους φοροφυγάδες. Κι ούτε και θέλω να μάθω. Αλλά εγώ, Βίκη μου, ένα πράγμα μόνο θα σου πω. Τι, μπαμπά? Όταν όλα γύρω σου γκρεμίζονται και εσύ βουλιάζεις στην ανασφάλεια, δεν υπάρχει μεγαλύτερη παρηγοριά από ένα... Μέγιο σου λέω ρε αγόρι μου, περιμένω! Από ένα ρέο πιάτο... Παιδί! Από ένα ρέο πιάτο λαρδί!
Κυρίες και κύριοι, ζητάμε συγγνώμη για τη μικρή καθυστέρηση που οφείλεται σε κάποια έκτακτα... σε κάποια έκτακτα... τεχνικά προβλήματα. Ζητάμε την υπομονή σας μέχρι να καταφέρουμε να τους ελέγξουμε, να τα ελέγξουμε. Τα προβλήματα. Κυρίες και κύριοι, ζητάμε συγγνώμη για τη μικρή καθυστέρηση που οφείλεται σε κάποια έκτακτα τεχνικά προβλήματα τα οποία μόλις καταφέραμε να ελέγξουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την κατανόηση και τη συνεργασία σας. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο, καλό υπόλοιπο της βραδιάς. Σε άκουσα. Δεν μπορώ να ανοίγω σαρδέλες και να σηκώνω και το τηλέφωνο μαζί. 2 χέρια έχω, όχι 3. Εμπρός. Εμπρός, ναι, μάλιστα. Αλλά δεν είναι κανείς εδώ. Ο κύριος Μπρεντ, όχι, δεν είναι εδώ. Όχι, εδώ μένει, αλλά τώρα δεν μένει εδώ, γιατί μένει στην Ισπανία τώρα. Ο Φίλιπ Μπρεντ, μάλιστα, που γράφει τα έργα, ναι, αλλά τώρα το γράφει στην Ισπανία. Για κράτα λίγο, πνίγομαι. Όχι, όλοι στην Ισπανία, δεν είναι κανείς εδώ, πνίγομαι. Εγώ, στην Ισπανία, όχι, εγώ δεν είμαι στην Ισπανία, εγώ τους κρατάω το σπίτι. Μόνο που είναι το ρεπό μου σήμερα, κανονικά έχω φύγει εγώ, πνίγομαι απ' τη μία. Αλλά τώρα είπα κι εγώ να ανοίξω τις σαρδέλες μου, να πλώσω και τα ποδάρια μου. Γιατί έχει στην τηλεόραση τις βασιλικές της τις αυτές μωρέ, πώς τις λένε, πού πήγε η εφημερίδα, τις πνίγομαι. Τις όχι, τι κάνει. Κράτα λίγο. Για το σπίτι, ναι! Για να τον νοικιάσετε. Τους μεσίτες να πάρετε, αυτοί τα κανονίζουν. Jackson Lewis και να δεις πως τον λένε τον άλλο τώρα. Αυτοί δεν είναι στην Ισπανία. Μέσα τους έχω βάλει στο γραφείο δίπλα στο τηλέφωνο. Jackson Lewis και... μισό λεπτό. Μην κλείσετε. Πάω να τους βρω. Να δεις που πάλι θα έχουμε τις ίδιες ιστορίες. Όλη νύχτα θα ανοίγω σαρδέλες και σαρδέλες δεν θα φάω. Εγώ μια γυναίκα που μου κρατάει το σπίτι. Ναι. Αλλά είναι το ρεπό της σήμερα. Έχουμε όλο το σπίτι δικό μας. Για κάτσε να ελέγξω. Είναι κανείς εδώ? Μπα, κανείς. Λοιπόν, τι λες? Πω, αυτό είναι τεράστιο και είναι όλο δικό σου. Τεράστιο και εσύ τώρα ένα σπιτάκι στην εξοχή είναι. Αναπαλαιωμένος μήλος του 16ου. Θα σκασε σε ένα σωρό λεφτά. Κάθε σωστός επιχειρηματίας οφείλει να έχει και ένα μέρος να περιποιείται τους συνεργάτες του. Να, από ό,τι φαίνεται κάποιος με ζητάει στο τηλέφωνο. Θα παίρνει μάλλον αυτός ο Άραβας εκεί πέρα, για να μου πει πως θα έρθει στις 4. Για κάτσε να του μιλήσω 2 λεπτά του ανθρώπου να... Κι εγώ είχα να αφήσω τα χαρτιά στο γραφείο μέχρι τις 4. Τότε ίσα που θα το σηκώσουμε δηλαδή. Όχι, δηλαδή με το που θα το βρούμε θα βγούμε. Δηλαδή... Άντε πάμε! Και σαμπάνια! Όπως είναι. Ούτε ψυγείο ούτε τίποτα.
Πόπο! Τι είναι όλες αυτές οι πόρτες? Σιγά τις πολλές πόρτες! Το γραφείο, η κουζίνα, ένα μικρό διαμέρισμα για το ακουστικό. Και πού είναι η... Η ποια? Η αυτή. Η αυτή. Από εδώ. Από εδώ. Τέλεια! Έχασα τις σαρδέλες πάλι. Με συγχωρείτε, νόμιζα πως δεν ήταν κανείς εδώ. Εγώ δεν είμαι εδώ, αλλά μήπως ξέρω και πού είμαι. Εγώ από το γραφείο είμαι. Πες τους ότι έχασα και το πιάτο τώρα. Τζάκσον, Λουίς και Ντάντλεϊ. Πιάτο, πρώτη φορά χάνω. Εγώ είμαι ο Τράμπλεμαν. Για κάτσε, κράτα λίγο. Ωραία, σας ευχαριστώ. Ξέρετε, εγώ πετάχτηκα 2 λεπτά να κανονίσω κάτι πραγματάκια. Να ξαναμετρήσω λίγο το μήκος, το φάρδος. Να φτώσω, να παυτώσω. Έχασα και την εφημερίδα τώρα. Και μια πελάτησα. Δείχνω το σπίτι σε μια υποψήφια ενοικιάστρια. Χαλασμένη είναι η πόρτα. Κάνει λιγάκι τη δύσκολη, αλλά κατά βάθος το θέλει πολύ. Δεν κρατιέται. Δεν είναι η κρεβατοκάμαρα εδώ πέρα. Η κρεβατοκάμαρα. Όχι, εδώ είναι το βεσέ του ισογείου. Και από εδώ. Οι σαρδέλες, ρε αγάπη μου, οι σαρδέλες. Γεια σας. Μην τη βλέπετε εδώ, έχει φύγει. Μα ήταν ανάγκη τώρα κι εσύ να πας να τις πατήσεις. Κάντε δουλειά σας εσείς. Εμείς μια ματιά απλώς θα ρίξουμε. Δεν γίνεται. Θέλεις φουγκάρισμα τώρα. Με συγχωρείς για αυτό το μπέρδεμα. Σιγά και εσύ τώρα. Για να δούμε τηλεόραση ήρθαμε εδώ. Όχι, αλλά η γυναίκα. Τηλεόραση. Τηλεόραση! Διότι δεν μας εξήγησε η κυρία πως θέλει να δει τις βασιλικές τις αυτές! Γιατί από ό,τι φαίνεται έγινε και αυτή η ιστορία εδώ κι εγώ τώρα ξέρεις, Αγάπη μου ταυτώνω γιατί μπορεί να βλέπει και κανένας άνθρωπος και να λέει έλεος πια, τι λένε αυτοί εκεί πάνω. Τι λες! Άντε πάμε! Έχω να προλάβω και το γραφείο μέχρι τις 4. Συγγνώμη αγάπη μου, αλλά είπα να την ξεκαθαρίσουμε λίγο την υπόθεση. Θα την πάρουμε πάνω μαζί μας! Είμαστε τώρα. Τα χαρτιά μου μην ξεχάσεις! Στοπ λίγο, έχουμε χάσει τι. Η τέτοια! Αχ ναι, διότι η τέτοια δουλεύει χρόνια στην οικογένεια. Με ξέρει από μικρό παιδί. Σαρδέλες. Καλέ κυρία μου, όχι ότι μου πέφτει λόγο σε μένα. Ένα όμως θα σας πω, μην κάθεστε τώρα και το πολύ ψηρίζετε. Βουρ! Θα το καταευχαριστηθείτε. Τι λέτε! Να, εδώ το αφήνω. Άμα το ψάχνει ο άλλος, να μην ξέρει που να το βρει. Τέλεια! Σαρδέλες. Να σου πω, αγόρι μου, κάνε κουμάντο εσύ τώρα με αυτές εκεί τις σαρδέλες, γιατί εγώ πρέπει να πάω στην κουζίνα να ανοίξω και τις άλλες. Βλέπεις! Δεν έχει κανένα πρόβλημα, γυναίκα. Τι γίνεται, θα μας ανοίξει και σαρδέλες. Καλά, αυτή είναι φοβερή. Ναι, είναι φοβερή. Λοιπόν, τι κάνουμε? Να σου πω, εγώ λέω να τις τυλίξεις λίγο εδώ πέρα με τις... Εδώ πάνω! Εδώ κάτω! Εδώ μέσα! Καλά, θα κάνω εγώ και εσύ κάνε το τέτοιο, Κι άλλη τουαλέτα! Να σου πω αγάπη μου, πάρε λίγο το κουτάκι και το τσαντάκι πάνω, Όλες οι τουαλέτες θα με πας! Το κουτάκι και το τσαντάκι! Αχ, μαύρο σεντόνια! Καλά, πάρ' τα αυτά εδώ! Πάρ' τα αυτά εδώ! Πάρ' τα! Εσύ είσαι αναστατωμένος για αστεία, ούτε την πόρτα δεν μπορείς να ανοίξεις! Αγάπη μου, λείπει η κυρία Κλάκετ. Σήμερα είναι το ρεπό. Έχουμε όλο το σπίτι... Δικό μας! Αχ, επιτέλους, το σπίτι μας! Το σπιτάκι μας! Μας περίμενε ήσυχο να γυρίσουμε! Μεγάλη πλάκα πάντως δεν έχει που βρήκα το τηλέφωνο στον κήπο. Δώσ' μου το δω να το βάλω στη θέση του! Λέω, δεν το φέρνω καλύτερα μέσα. Και πολύ καλά έκανες! Όλο και κάποιος θα το χρειαστεί. Κάπου έχει πιαστεί το καλώδιο. Κοίτα, στην πόρτα του γραφείου. Πώς... Καλά! Ούτε μια σιδεριά δεν βάλανε! Ένα
συναγερμό, αυτούς πρέπει να τους χώσουνε μέσα για υποκίνηση εγκλήματος. Εντάξει, το ξεμπέρδεψες! Ναι, κατέβηκα και μπήκα από το παράθυρο του γραφτή. Μεγάλη πλάκα πάντως δεν έχει που τρυπώνουμε εδώ μέσα σαν τους κλέφτες στην επέτειο του γάμου μας. Όχι, καθόλου πλάκα δεν έχει. Έτσι και το μάθει η εφορία πως γυρίσαμε στη χώρα. Ακόμα και μια νύχτα. Ακόμα και μια νύχτα. Χραπ! Μας κόβουν το δικαίωμα να λεγόμαστε κάτοικοι εξωτερικού. Μας το κόβουνε τελείως. Και χραπ! Όχι! Μας τρώνε όλο σχεδόν το εισόδημα. Μας το τρώνε. Οπότε εγώ λέω να πάω λίγο επάνω να ξαπλώσω. Να ξαπλώσεις? Ναι. Γιατί όχι, ούτε κουτσούβελα στα πόδια μας, ούτε επισκέψεις. Επιτέλους κι εμείς μια φορά, άστα αυτά κάτω πια! Και όχι εκεί πάνω, εδώ κάτω άστα. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Έχει και τα τυχερά της η παρανομία τελικά. Τι έγινε, θα μας ακούσει η εφορία. Αχ, την εφορία! Κακούργα. Τι τις έκανα τις άλλες τις σαρδέλες, δεν θα το μάθουμε ποτέ. Κυρία Εφημερίδα! Ας το διάλο τρόμαξα, μου κόπηκαν τα ύπατα. Και εμένα, εμείς νομίζαμε πως λείπατε. Και εγώ νόμιζα πως είστε στην Ισπανία. Στην Ισπανία είμαστε, στην Ισπανία. Εσείς δεν μας είδατε, γιατί δεν είμαστε εδώ. Νομίζεις πως δεν κατάλαβα ποιος μου το άφησε τούτο το ρημάδι εδώ πέρα, Ναι, αλλά ξέρετε ποιο είναι το ζήτημα τώρα. Η εφορία. Να πάω να το πατήσω και να πέσω σαν τη χαζή. Όποιος και να ρωτήσει, εσείς δεν ξέρετε τίποτα. Τάφος. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω να πάρω μια θερμοφόρα. Και το βάζεις στα πόδια χωρίς να μάθει για τα γράμματα του κυρίου. Γράμματα, τι γράμματα? Τι γράμματα. Δεν μου τα στείλατε όλα στην Ισπανία. Ναι, όλα τα στείλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήρθε όμως και ένα δέμα. Να σας δείξω που το έβαλα. Στη χαράδρα από κάτω. Όχι αγάπη μου, στη χαράδρα μέσα το έβαλα. Άχι με τολμήσεις. Με τολμήσεις. Αφού σου λέω, άκουσα φωνές. Φωνές, τι φωνές? Κουτένιες φωνές. Όχι, ανθρώπινες κουτένιες. Αφού δεν είναι κανείς εδώ. Ναι, αλλά κουνήθηκε και το πόμολο, ρε αγάπη μου, το είδα. Και αυτά εδώ τα πράγματα, προηγουμένως που μπήκαμε στην απαυτή. Εσύ τα θυμάσαι να ήταν, ξέρω εγώ, εδώ. Και εσύ, για να κατέβεις κάτω να δεις τι γίνεται, πρέπει να βάλεις και γραβάτα. Θα τα ξέχασε κανείς εδώ έξω από την αυτήν. Μετά θα τα ψάχνουνε κάτω στο παυτό και άντε να τα βρούνε μετά. Η κυρία Κράκερ. Τι! Α, ναι! Α, η κυρία Κράκερ! Μπορεί να ανέβει και να κουβαλήσει τα διάφορα, μπορεί, ποιος ξέρει. Κοίτα, μας άνοιξε σαρδέλες. Εσύ που πας? Θα τις φέρω εγώ, δεν γίνεται να κατέβεις έτσι κάτω. Γιατί? Η κυρία Κράκερ! Κυρία Κράκερ! Μην δίνουμε δικαιώματα τώρα! Δεν είναι σωστό! Έλες εδώ πέρα, σαρδέλες, εκεί πέρα, το ξύλο της αρκούδας πέφτει πίσω. Όχι, όχι. Τι, ακόμα να παυτώσετε εσείς? Αυτόν, αλλά δεν αυτόνει! Έχει χάρη που έχω και το ισχύο μου και δεν βλέπω τι σκατά κάνετε εκεί πάνω. Τίποτα! Έναν έλεγχο έκανα στις πόρτες και στα πόμολα! Κυρία Μπράκετ! Κλάκετ, βρε πουλάκι μου, κλάκετ! Κυρία Κλάκετ! Μήπως είναι κανείς άλλος μες στο σπίτι, κυρία Κλάκετ? Εγώ δεν βλέπω κανέναν. Αγάπη μου. Μου φάνηκε πως άκουσα κουτές. Ενώ βρήκα εκεί πάνω τούτες τις φωνές. Φωνές εδώ μέσα! Παπούκιας μου, μωρέ, παπούκιας μου. Μάλλον θα τα φαντάστηκα. Ω Θεέ μου! Πώς είπατε? Θεέ μου! Τι είναι, τι συμβαίνει? Άνοιξε η πόρτα του γραφείου.
Θα ξυλιάσουμε. Καλά, κυρία, αυτό θα το χρειαστούν μετά εδώ έξω από το τέτοιο και θα τα αφήσω εδώ έξω από... για να μπορέσουν να... Καταλάβατε τώρα! Πάει. Ξεχαρβάλωσαν οι πόρτες εδώ μέσα. Παναγούλα! Παγκατέλα! Παναγία μου! Τελευταία ειδοποίηση, θα ληφθούν μέτρα, δικαστικές διαδικασίες, κατάσχεση της οικίας. Εσύ ποιος είσαι τώρα? Ο Φίλιπ. Ο Φίλιπ! Και τι έπαθε και έγινες έτσι? Έπεσε κάτι λάδια στις σκάλες και το πάτησε και γλίστρισε. Και έπεσες και σκοτώθηκε. Όχι, με μικρή σαλάδα, είναι σε ένα λεπτάκι θα είναι εντάξει. Δεν θα μου πείτε για τον κύριο που ήρθε για το σπίτι. Τι πράγμα? Λέω, δεν θα μου πείτε για τον κύριο που ήρθε για το σπίτι. Να σου πω, να μην σου πω. Ήρθε ένας κύριος για το σπίτι. Να μην μου πείτε τίποτα, εγώ δεν είμαι εδώ. Άφησε και το κουτί σας έξω στον κήπο. Να κάνουν ό,τι θέλουν, φτάνει να μην πείτε πουθενά πως είμαστε εδώ. Αχ, Παναγία μου, όχι, όχι αγάπη μου, όχι αγάπη μου. Εγώ τάφος. Εγώ θα κάτσω εδώ, ήσυχα, θα ανοίξω και την τηλεόραση. Αχ, οι σαρδέλες καλέ πάλι τις... όχι. Λανάτες τις σαρδέλες, δεν τις ξέχασα. Αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε. Εγώ λοιπόν τώρα, πάω μέσα να ανοίξω και τις άλλες σαρδέλες. Εγώ αυτό δεν το έλαβα, γιατί εγώ δεν είμαι εδώ. Είμαι στην Ισπανία. Ναι, αλλά εγώ δεν το έλαβες πώς άνοιξες. Δεν τα άνοιξα. Αγάπη μου, είχα εγώ ποτέ μου τέτοιο πόμολο? Όχι, δεν! Τι, λες να αγόραζα εγώ τέτοια δευτεράντζα? Εσύ μου το είχες πάρει, αγάπη μου. Ανάθεμα την ώρα που το πιάσα στα χέρια μου. Όχι, γιατί, πάρα πολύ ωραίο είναι. Δίπλωσέ το, βάλ' το πίσω, δεν το είδες ποτέ. Καλά, αν θέλει κανείς να ξαναδοκιμάσει, θα το βάλω στη σοφίτα. Εντάξει. Πάλι ανοιχτή είναι η πόρτα του γραφείου. Τι διάλογο γίνεται εδώ μέσα! Κάποιος χτυπάει. Από πάνω είναι. Θεούλη μου! Κάτι είναι μέσα Θεούλη μου! Μ' ακούς, δεν μπορώ να φτώσω. Πρέπει να φτώσεις εσύ, δεν έχω από πού να... Έλα ρε αγάπη μου! Εγώ βέβαια δεν ξέρω τι είσαι, αλλά ό,τι κι αν είσαι... Μ' ακούς αγάπη μου? Σταμάτα πια να χτυπάς, αφού σου λέω δεν έχω από πού να... Είναι δυνατόν. Αγάπη μου, σκαρφάλωσε και πάτα πάνω στο τέτοιο για να μπορέσεις να μπεις μέσα από αυτό για να έρθεις εδώ, Έλεος! Τελευταία ειδοποίηση, θα ληφθούν μέτρα, δικαστικές διαδικασίες. Εσύ είσαι! Και ποιος ήθελες να είναι, αφού εσύ με έκλεισες εδώ μέσα, μες στα σκοτάδια, μπου, με τα σαντάνια τα μαύρα, μπου, και όλα αυτά τα τέτοια. Ναι, εγώ εκεί σε έκλεισα, αλλά εσύ τα κατάφερες και βγήκες από εδώ, Εγώ την κλείδωσα την πόρτα.
Εσύ την κλείδωσες την πόρτα! Μα πώς να την κλειδώσω την πόρτα, δεν έχει πόμολο! Κάποιος κλείδωσε την πόρτα! Με συγχωρείτε. Και πάντως δεν γίνεται να καθόμαστε έτσι εδώ πέρα. Πώς έτσι? Μπαίνω βγαίνει τόσος κόσμος εδώ μέσα! Να τα βγάλω! Μπες μέσα! Τελευταία ειδοποίηση. Θα ληφθούν μέτρα. Δικαστικές διαδικασίες. Τι είναι πάλι? Κατάσχεση της οικίας. Ένα θερμοκείο! Εγώ δεν είμαι εδώ. Μια φαρμαφόρα! Είμαι στην Ισπανία. Δεν το άφησα εγώ Αυτά εκεί! τους κυρίους Τζάκσον, Λιούις και Ντάτλεϊ. Κι εγώ! Με συγχωρείτε. Κάποιος είναι μες στο μπάνιο και γεμίζει φαρμαφόρ. Τι λέγω? Τι! Λες να είναι κανένα φάντασμα! Αγαπούλα μου! Σταμάτα! Θα έρθεις στο κρεβάτι ή δεν θα έρθεις! Τι είπες? Δεν είπα τίποτα! Δηλαδή, πρώτα το πόμολο, τώρα η φαρμαφόρα. Έχω να τριχιάσει ολόκληρη! Ρίξε και εσύ κάτι απάνω σου. Πάμε στο κρεβάτι να χωθούμε στα σκεπάσματα! Μια στιγμή! Εκείνες τις σαρδέλες, τι τις έκανα? Εσύ, να κάτσεις εδώ. Καλά δεν έχεις ακούσει τι λένε για τα παλιά τα σπίτια! Ναι, αλλά αυτό εδώ είναι πλήρως ανακαινισμένο. Και αν υπήρχε κάποτε και κανένα φάντασμα δεν μπορεί. Θα το εξολόθρευσε η κεντρική θέρμανση. Τι έγινε! Τι έγινε! Τι σημαίνει! Εγώ δεν είμαι εδώ. Οι σαρδέλες! Πάνε οι σαρδέλες! Όχι, όχι, όχι. Δεν πήγαν πουθενά, οι σαρδέλες είναι εδώ. Είναι εδώ, Θεέ μου. Θεέ μου! Να δει, Θεούλη μου! Αφήνεις τις σαρδέλες σου σε ένα σημείο και το τελευταίο πράγμα που περιμένεις, ξέρω εγώ, δηλαδή το τελευταίο είναι να τις ξαναβρεις ακριβώς στο σημείο. Δηλαδή, μιλάμε για εξωφρενικά πράγματα. Έχει φάντασμα! Έχει φάντασμα! Πάω στο κρεβάτι να χωθώ στα σκεπάσματα! Καταλαβαίνετε, είναι εκεί, ακριβώς στο... Όχι, όχι, δεν είναι εδώ. Μα πού, μάλλον θα τις ξαναπήρε η κυρία Μπράκετ. Μα τι γίνεται εδώ μέσα? Η τσάντα! Η τσάντα! Η τσάντα, η τσάντα! Η σαρδέλ! Η τσάντα! Η τσάντα, η τσάντα! Οι σαρδέλες! Εγώ δεν είμαι εδώ. Πάει η τσάντα! Πάει η τσάντα! Η τσάντα σου πριν λίγο ήταν εδώ και τώρα πάει! Είναι στην κρεβατοκάμαρα. Ήταν στην κρεβατοκάμαρα. Την άφησα. Θα την αφήσω στην κρεβατοκάμαρα. Μην μπαίνεις εκεί μέσα! Το κουτάκι! Το κουτάκι! Ούτε και το κουτάκι πάει! Αχ, τα χαρτιά μου, φάκελος! Μα πού είναι η κυρία Μπράκετ? Μα τι γίνεται εδώ μέσα? Εσύ πες μέσα και περίμενε. Όχι! Όχι! Εγώ δεν ξαναμπαίνω εκεί μέσα! Πήγαινε βάλε το φόρεμά σου! Όχι! Πάνω στο φέρω εγώ! Πάω! Γρήγορα! Πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα! Ψυχραιμία! Σας κάνει πανικός! Θα υπάρχει καφενού και εξήγηση δεν μπορεί! Θα πάω να φωνάξω την κυρία Μπράκετ και θα μας πει! Εσύ περίμενε με εδώ! Τι λέω! Στο γραφείο! Πήγαινε! Στο γραφείο! Στο γραφείο! Στο γραφείο! Μπράβο, Μπλουκ. Ρότζερ! Είναι ένα πράγμα εκεί μέσα! Πού είσαι! Πού έχεις πάει! Εγώ δεν είμαι εδώ. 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 Είναι ένας άντρας! Πίσω από τους τάβλους! Όχι! Παραλίγο να με δει! Εδώ είναι τα πράγματα! Εδώ είναι οι σαρδέλες! Ποιος είναι? Η αστυνομία! Θες να έρθει εδώ πέρα η αστυνομία και να με βρουν με το βρακί! Νόμιζα πως σου συνέβη τίποτα τρομερό. Μα μου
συνέβη. Αυτό είναι εκεί έξω, το ξέρω. Έχει ανοιχτές υποθέσεις με το γραφείο μας. Ναι, αλλά δεν πρέπει να με δει. Έτσι, στην εφορία δουλεύω. Πρέπει να κρατάω και τα προσχήματα. Έριξε κι εσύ κάτι πάνω σου. Έχω και τίποτα να ρίξω. Μα το πατάκι του μπάνιου! Και θα εμφανιστώ μπροστά στους φορολογούμενους πολίτες με το πατάκι του μπάνιου! Στην κρεβατοκάμαρα κάτι θα υπάρχει, δεν μπορεί. Όχι, όχι, εγώ δεν ξαναπέρα εκεί μέσα, στο μπάνιο τότε, ναι. Ρότζερ, κάποιος είναι στο μπάνιο. Αγάπη μου, αγάπη μου, είχα εγώ ποτέ μου τέτοιο. Εσείς, ποια είστε? Χριστούλη μου, πλάκωσαν η γυναίκα του και τα παιδιά του. Μα που ήσουνα? Δες σε τι κατάσταση βρίσκομαι. Κοντεύει να μου στρίψει. Ρότζερ. Μα στις 4 δεν είχαμε επικοίνηση. Ναι, την κόμψη. Από εδώ, ναι, από εδώ. Η κυρία με τις σαρδέλες. Από εδώ, το φλωτέρ. Φέρε πίσω το σεντόν. Πάνω, κλέφτη. Αυτή είναι. Μπαμπά. Μπαμπά, τι κάνεις εσύ εδώ και πώς είσαι έτσι? Εγώ στο γραφείο πάω στα κεντρικά να παραδώσω το φάκελο με το σφορό. Και το άλλο με το σεντόν. Τι ησυχία είναι αυτή? Αυτό δεν είναι σπίτι, είναι παράδεισο. Φέρε πίσω το πατάκι μου, ρε ανώμαλε. Καλά, τρέπεσαι να με πετάς σαν χαλασμένη κούκλα. Το πατελόνι. Τέλος, εγώ Βίκη μου, ένα πράγμα μόνο θέλω να σου πω. Τι, μπαμπά?